Καλησπέρα φίλες και φίλοι του Nintendo Next. Για μία φορά δεν είναι ο Asmodel ο οποίος κάνει την παρουσίαση του επεισοδίου, αλλά επιστρέφουμε για την τέταρτη σεζόν Nextcast με το τρίτο επεισόδιο, το οποίο πιστεύω είναι αρκετά προφανές ότι θα πούμε για το Pokemon Presents. Ήταν μια παρουσίαση με αρκετά μεγάλες ανακοινώσεις, αλλά πριν ξεκινήσουμε θα θέλουμε να ευχαριστήσουμε τα μέλη στο Patreon, που χωρίς εσάς δεν θα ήταν πολύ δύσκολο να κάνουμε αυτό το podcast, και όσοι μας ακούτε μπορείτε να μπείτε και εσείς για να έχετε διάφορα perks, εκ των οποίων είναι να ακούτε το podcast νωρίτερα από τους υπόλοιπους. Για να μην μακρηγορήσουμε, ας ξεκινήσουμε με το πρώτο θέμα, αφού παρουσιάσουμε τους υπόλοιπους ομιλητές, τον Ρας ή Θεοδόση κατά πολλούς. Καλησπέρα και από μένα. Και τον Άρσιους 922 ή κατά πολλούς Μιχάλη. Γεια σας, κάνουμε. Και ας πάμε κατευθείαν να βουτήξουμε στα βαθιά. Την Πέμπτη που μας πέρασε έγινε ένα Pokemon Presents, το οποίο είχε διάφορες juicy ανακοινώσεις. Ας ξεκινήσουμε με την νέα σειρά Pokemon Concierge, η οποία θα έρθει στο Netflix, not sponsored by the way, με νέα επεισόδια. Έχει κάποιος από εσάς τους δύο επαφή με αυτή τη σειρά? Γιατί εγώ προσωπικά δεν την ξέρω καθόλου, δηλαδή την Πέμπτη έμαθα ότι υπήρχε. Θυμάμαι την είχαν ανακοινώσει πιο παλιά, αλλά δεν την είχα τσεκάρει καθόλου. Ωστόσο, νομίζω τα πρώτα επεισόδια είναι για λίγο διαθέσιμα στο YouTube. Ίσως να προλάβετε να τα δείτε. Εσύ θα δώσεις Δεν έχω κάποια επαφή. Πάντως η αλήθεια είναι ότι έτσι λίγο εξάρτητο το ενδιαφέρον η τεχνική stop motion που φτιάχνουν, stop motion animation. Είναι κάτι από τα παλιά με μια πιο σύγχρονη νότα από ό,τι βλέπω. Η αλήθεια είναι ότι με επεισόδια Pokemon έχω να ασχοληθώ πάρα πολλά χρόνια. Και οπότε έχω μείνει αρκετά πίσω πάνω σε αυτό. Πάντως φαίνεται έτσι μια αρκετά τίμια προσπάθεια. Τώρα δεν έχω εικόνα ούτε για την πλοκή ούτε για το πώς αποδίδεται αυτό. Το κόνσεπτ όμως παρουσιάζει αρκετό ενδιαφέρον, θα πω, ως προς την τεχνική κυρίως. Ναι, εγώ η τελευταία φορά που είδα Pokemon anime συστηματικά ήταν στη Sinnoh, που εντάξει παιδιά, δεν με νοιάζει τι θα πείτε για τα σύγχρονα επεισόδια, αλλά το Ash vs Paul, τη μάχη στο Pokemon League, δεν θα τη φτάσει τίποτα. Αλλά... Ο άλλος έπαιζε με Game Shark, ρε. Δεν είναι normal αυτό. Ναι, όχι για αυτόν με το Darkrai, για τον Paul. Με τα μόβ τα μαλλιά. Μιλάμε, αυτή η μάχη ήταν έπος. Κράτησε 8.000 επεισόδια. Μας έβγαλε την Παναγία, αλλά επιτέλους κέρδισε ο Ας. Μόνο και μόνο για να τον ξεφτυλίσει ο επόμενος, να πούμε. Ναι, το έχουν ξεπεράσει. Δηλαδή, οι πιο πρόσφατες μάχες του Tilas versus... Ναι. Versus σίγουρα εκείνος από το X και Y με το Mega Charizard X. Α, ναι μωρέ, και αυτή πρέπει να ήταν καλή. Δεν το έχω δει βέβαια. Αλλά... Άλλη ωραία ήταν και ο Ash versus του πρωταθλητή της 8ης γενιάς. Δεν θυμάμαι τώρα ποιος είναι. Λέον. Ο Λέον, ναι. Η αλήθεια είναι δεν τα είδα αυτά τα επεισόδια, αλλά έχω φάει spoilers από όλα τα social media και εντάξει παιδιά, έχοντας δει τα original Pokemon, τα πρώτα Indigo και τα λοιπά, Indigo League, ομολογώ ότι δάκρυσα στη σκηνή, στο τέλος πάντων, να μην κάνω spoiler τα πάντα. Ναι. Γυμήθηκα. Δεν ξέρω, δεν έχω πολύ επαφή με το anime και κυριολεκτικά δεν είχα ιδέα ότι υπήρχε αυτή η σειρά. Δηλαδή ακόμα και τώρα έπρεπε να διαβάσω από cheat sheet ότι την ανακοίνωσαν. Δηλαδή πέρασε η ανακοίνωση και την ξέχασα κατευθείαν. Αλλά για όσους ενδιαφέρονται πιστεύω είναι καλό φαγητό, ας πούμε. Δεν νομίζω ότι έχουμε κάτι άλλο να πούμε πέρα από το ότι
η Pokemon Company κάνει πολύ καλή δουλειά με το άνιμε, κατά τη γνώμη μου. Όταν κάνει καλή δουλειά, γκούχου, black, white. Οπότε, αν δεν έχετε κάτι να πούμε, να προχωρήσουμε στο επόμενο. Απλώς η συγκεκριμένη σειρά είναι περισσότερο πιο χαλαρή σε στυλ συμβίωση με Pokemon και όχι τόσο πολύ με μάχες. Αλλά και επίσης υπάρχουν τα επεισόδια τώρα θα είναι μέχρι τις 9 Μαρτίου στο YouTube, οπότε προλαβαίνετε να τα δείτε. Οκ. Εδώ να πούμε πως η συμβίωση, τώρα εντάξει πολύ long shot, Ναι. μήπως έχει να κάνει και ότι το Zygarde, αν δεν κάνω λάθος, έχει να κάνει με την αρμονία της φύσης και τα λοιπά, οπότε είναι και λίγο foreshadowing του ZA. Δεν ξέρω αν είναι σε αυτή τη λογική, μάλλον long shot, δεν έχουμε συνηθίσει κάτι τέτοιο, αλλά ίσως θα μπορούσε να κάνει έτσι λίγο να δίνει λίγη τροφή για το Legend ZA. Θα μπορούσε, γιατί δεν νομίζω να έχει το Zygarde δική του ταινία, έτσι. Έχει επεισόδια σίγουρα. Ίσως είναι foreshadowing για ταινία του Zygarde. Δεν νομίζω, γιατί το είχαν εστιάσει πολύ σε συγκεκριμένα επεισόδια. Ίσως θα βγει μετά το Legend ZA, όπως βγήκε και με το Arceus. Ναι, θα μπορούσε. Ο Arceus ήταν στη σωστή στιγμή, δηλαδή είχε στην τριλογία 11-12, που αν την πάρετε με τη σειρά είναι πολύ ωραία τριλογία. Ενώ με το Legends Arceus, όχι το Jewel of Something, αν θυμάμαι σωστά. Ναι, κατάλαβα. Δεν είναι στην ταινία το παιχνίδι. Ναι. Η οποία ήταν πολύ τέλος πάντων, δεν είναι αυτό το θέμα μας. Δεν είχε να κάνει με το Legends ιδιαίτερα. Αλλά έτσι ακουμπούσε λίγο του Legends Arceus τα γεγονότα, το timeline, σε πολλά σημεία. Ωραία. Και αφού ξεκαθαρίσαμε με anime fans, ας προχωρήσουμε στους mobile fans. Πριν πάμε στο zoom, πιστεύω, της παρουσίασης, και ξεκινάμε με το Pokemon Go, που είδαμε κάτι για τη Unova, ότι θα γίνει ένα παγκόσμιο event 1 με 2 Μαρτίου. Πέρασε. Έγινε. Black και White Kyurem. Έχει κάποιος επαφή με το Pokemon Go που ίσως να τα ξέρει καλύτερα από μένα? Παίζω λίγο. Τα αλήθεια δεν το πρόλαβα όλο το tour όπως θα ήθελα. Βγήκανε κάποια raids με το Kyurem, πώς το λένε αυτό? Kyurem, λοιπόν. Το οποίο είχε να κάνει με το Fuse, δηλαδή πήραν τα γεγονότα της Black και White 2, τα βάλαν σε raids, αλλά έγινε πάλι χτύπησε πάρα πολύ άσχημα. Δίναν κάποια rewards τα οποία ήταν free, καθώς έπιανες Pokemon, ανέβαινες rank και έπιανες άλλα rewards, αλλά είχε και ένα paid κομμάτι, το οποίο ξεκλείδωνε άλλα rewards. Και ήταν αρκετά, να βάλει κάποιος αρκετά βαθιά το χέρι στην τσέπη. Δηλαδή, αν θυμάμαι καλά, ήταν κάπου στα 17 ευρώ και να πάρεις το κανονικό το ticket. Έμπιστο ακούγεται. Όντως έμπιστο ακούγεται. Και μάλιστα για να κάνεις fusion το Kyurem με το Reshiram και Zekrom αντίστοιχα, θέλει από 1000 energy, fusion energy για κάθε ένα. Το οποίο σημαίνει είτε πολλά raids, αν έχεις τη δυνατότητα, είτε να βγάλεις αυτά τα tasks, τα research rewards που σου δίνει, έτσι ώστε να μαζέψεις το απαραίτητο energy, το οποίο... Είτε να βγάλεις αυτά τα όργανα που ονομάζονται νεφροί και να τα πουλήσεις. Ναι, εντάξει. Όχι, με τα νεφρά ακόμα καλά είμαστε, δεν χρειάζεται. Δεν είναι τόσο πολλά, αλλά για mobile game είναι νεφρό, όντως. Ναι. Σαν ανακοίνωση, για να θέσουμε λίγο το πόσο μεγάλη είναι σαν ανακοίνωση, είχε hype στο community, ρε παιδί μου. Δηλαδή ήταν σαν να σκάει νέο παιχνίδι, ανάλογη ενός Pokemon Presents, ή απλά ήταν μία random ανακοίνωση που θα μπορούσε να γίνει οποτεδήποτε? Το Go Tour είναι ίσως τα μεγαλύτερα events που μπορεί να τρέξει μέσα στο χρόνο για το Pokemon Go. Γιατί ας πούμε παίρνουν μια τοποθεσία, ένα region, μια γενιά θέλετε στο Pokemon Go και βγάζουν special events γι' αυτό. Ας πούμε ό,τι Community Day μας έδινε special κινήσεις
για κάποια Pokemon της Unova, τα είδαμε να επανέρχονται σε αυτό το event. Είδαμε για πρώτη φορά το fusion του, εγώ Kyurem μπορώ να το λέω παιδιά, sorry, Black και White Kyurem, να βγαίνει σε raids. Είδαμε και τα Reshiram και Zekrom αντίστοιχα που είναι τα Legendaries των Black και White. Είδαμε να έρχονται research tasks που δίνουν τα Genie Pokemon, Thundurus, Landorus, Tornadus και στις Genie μορφές αλλά και στις πώς λέγεται, όχι Incarnate και Origin, Therian Forms, sorry, που εντάξει ήταν πάρα πολύ, είναι πολύ μεγάλο event για το Pokemon Go, κορυφώνεται στο Σαββατοκύριακο, είχε πολύ ψωμάκι και δεν τελειώνει εκεί γιατί λένε από τις 4 Μαρτίου ουσιαστικά έρχονται τα Κουμπφου και Ούρσιφου. Οκ. Άρα, επίσης άρα ο ένας άνθρωπος που παίζει Pokemon Go, εντάξει νομίζω δεν είναι ένας, είναι πολύ, έφαγε καλά. Ναι, ας πούμε, αλλά το Victini και το Shiny Meloetta, αν θυμάμαι και εγώ σωστά, νομίζω ήταν για αυτούς που πληρώσανε το event και όχι για τους free users. Πάλι καλά, Shiny Meloetta παίρνεις και από το home. Εντάξει, αυτό είναι τώρα μια άλλη ιστορία. Θες να προσθέσεις κάτι άλλο, Ρας, ή να προχωρήσουμε? Εσύ, Άρσιους, έχεις κάποια επαφή με τον Go? Είχα παρατήσει γιατί κατάντησε πολύ pay to win. Δηλαδή, Ναι. είχε πολλά από τέτοια πράγματα. Και επίσης, ακούγεται ότι η Niantic πάει να πουλήσει το τμήμα παιχνιδιών της σε Σαουδάραβες. Τώρα θα δούμε κατά πόσο ισχύει. Αυτό το podcast θυμίζεται ότι δεν δίνει φήμες. Οπότε αυτό που σου ξέφυγε να μην επαναληφθεί, παρακαλώ. Κοίτα, είναι μια φήμη που βρήκα κι εγώ ανεξάρτητα από τον Arceus, οπότε μάλλον στέκει και βλέποντας λίγο κάποια πράγματα που έρχονται με coins ή με κανονικά λεφτά, Ναι. μάλλον ισχύει. Έχει αρχίσει να παίρνει μια άλλη ρότα σιγά σιγά το παιχνίδι. Οκ. Εγώ λέω να πάμε στο Pokemon Sleep και με μία πρόταση να πούμε ότι έρχεται ένα event που λέει Cresselia ενάντια σε Darkrai, το οποίο για μένα που δεν ξέρω το Pokemon Sleep, δεν το έχω καν κατεβάσει ever για να δω τι παίζει, ας πούμε, μου φαίνεται ότι αυτά τα Pokemon είναι οι gods του ύπνου, ας πούμε, στο Pokemon Universe, οπότε μου φαίνεται σαν κάτι μεγάλο έρχεται. Δεν νομίζω ότι είχε κάποιες πληροφορίες στο trailer, τουλάχιστον εγώ δεν κατάλαβα να υπάρχει κάτι παραπάνω. Οπότε για τους fans του ύπνου και του Pokemon ύπνος trademark, μάλλον στο μέλλον θα έχουν αρκετό ψωμί στο παιχνίδι, το οποίο έχει μάχες. Τι έχει εντωμεταξύ? Τι πιστεύετε ότι θα έχει το Darkrai και το Cresselia που θα αλλάξει το παιχνίδι? Τώρα τι να σου πω, για μένα ήταν Pokemon Sleep όνομα και πράγμα η ανακοίνωση. Δεν έχω ασχοληθεί καθόλου. Δεν ξέρω αν διαλέγεις κάποια πλευρά ίσως, γιατί αν θυμάστε από την 4η γενιά, το Darkrai φέρνει τους εφιάλτες, το Cresselia τους διώχνει μακριά και καλά είναι. Ναι. Τώρα τι θα δώσουν εδώ, δεν ξέρω πώς λειτουργεί ακριβώς το παιχνίδι, δεν το έχω πιάσει στα χέρια μου, δεν το έχω κατεβάσει. Άρα είμαστε και οι τρεις άσχετοι. Μάλλον, ναι. Το κατέβασα λίγο να το δοκιμάσω. Είναι κυριολεκτικά το τα αφήνεις όταν κοιμάσαι και ανοιχνεύει το πώς κοιμάσαι. Οπότε, δηλαδή το πόσο ήρεμα, πόσο κινήθηκες και γενικώς επειδή πολλές φορές δεν ούτε καν το αφήνω έτσι και γιατί με παίρνει λίγο περίεργα ο ύπνος. Ναι, δεν μπορώ να το χρησιμοποιήσω σωστά. Οκ, οπότε αφού εμείς οι τρεις είμαστε ψηλοάσχετοι με το sleep, ας γράψουν οι θεατές ένα comment να μας εξηγήσουν λίγο τι γίνεται και τι περιμένουν από το event, για να προχωρήσουμε σε ένα αγαπημένο παιχνίδι, το Pokemon Masters EX ή κατά πολλούς Pokemon Masters X, που ανακοινώθηκε ότι θα έρθει η May με το Shiny Primal Kyogre και ο Brendan με το Shiny Primal Groudon.
Και στο background ήταν και ο Steven με το Shiny Mega Rayquaza. Εσύ Άρσης, νομίζω ασχολείσαι με το παιχνίδι. Ούτε καν, το έχω παρατήσει. Α, ναι, γενικά δεν φτουράνε πολύ τα mobile παιχνίδια. Εσύ Ράσπη... Το συγκεκριμένο το βρήκα λίγο repetitive, δηλαδή Ναι. παίρνεις, κάνεις μάχη, θα απλώς τα skills και νίκας στη μάχη ή χάνεις τη μάχη αναλόγως αν κάνεις check DPS ή όχι. Είναι πολύ μέτριο, για να πω την αλήθεια. Θυμάμαι στις αρχές, νομίζω πριν γίνει EX, το Masters, το είχα ξεκινήσει, είχε μια υποτυπώδη ιστορία, κάπου αυτό που λέει και ο Άρχιος με κούρασε. Γενικά με τα mobile games δεν τα πάω τρομερά καλά. Το Go έχει μια συναισθηματική αξία, αν θέλετε, από το 16, οπότε γι' αυτό έτσι ψιλοσυνεχίζω και είναι πιο εύκολο να κάνεις. Ξέρεις ρε παιδί μου, είσαι σε ένα μέσο, μπορείς να ανοίξεις το Pokemon Go και να περάσει λίγο ευχάριστα η ώρα σου. Ναι. Ή πηγαίνοντας έτσι έναν περίπατο. Το Masters EX δεν μου προσφέρει προσωπικά αυτό που θέλω εγώ. Ναι, είναι και λίγο guts, αν θυμάμαι καλά. Ναι. Ναι, είναι guts. Εμένα μου θυμίζει το Fire Emblem Heroes που έπαιζε ένα φεγγάρι. Αλλά δεν ξέρω αν είναι κοντά σαν λογική. Γιατί το είχα κατεβάσει, είχα παίξει 3-4 μέρες ας πούμε και μετά εντάξει δεν άντεξα να κάνω το ίδιο πράγμα συνέχεια που είπε ο Άρσιος, μου φάνηκε αρκετά repetitive. Τώρα άμα το event είναι ενδιαφέρον, μπράβο του ας πούμε. Εύχομαι αυτοί που παίζουν Pokemon Masters EX να περνάνε καλά και να τους ενδιαφέρει αυτό το event. Οπότε εγώ λέω να προχωρήσουμε. Εγώ να δώσω ένα μικρό hint εδώ πέρα. Βλέπουμε, ας πούμε, μετά από popular demand, ότι, ρε παιδί μου, επαναφέρονται πολύ μπροστά και πάλι τα Mega Evolution στα Pokemon. Ναι. Το είδαμε και στο Go, το βλέπουμε και στο ZA, θα δούμε παρακάτω, το βλέπουμε και στο Masters EX. Και στο TCG το κανονικό μπαίνουν, θα δούμε αν θα το πούμε στη συνέχεια. Ναι. Εγώ λέω να σπάσουμε λίγο την mobile και να πάμε στη Scarlet και Violet που ανακοινώθηκαν Terra Raids με μια Οσκαράντα και Skeledirge και Quackavall με το Mighty Mark, πώς λέγεται αυτό? Ναι, 7 άστερα που είναι τα πιο δύσκολα raids. Mightiest Mark, σωστά το θυμήθηκα. Ναι. Unrivaled τίτλους μες στο παιχνίδι. Μετά θα έχει και Pseudo Legendaries από κάθε γενιά. Δεν ξέρω αν θα είναι με τη σειρά, αλλά θα υπάρχουν. Και τι άλλο, θα δίνουν τις θήκες που ναι, με το Rotom. Δεν έχω κάνει ακόμα redeem το κωδικό. Να πας να τον κάνεις, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Και... Για μένα ναι. και θα κάνουν mass outbreaks σύμφωνα με την ανακοίνωση. Είναι ήδη τα mass outbreaks στο live και έχουν πολύ καλό shiny chance όπως λέω. 1 στα 200 σε αντίθεση με το 1 στα 4.096. Εντάξει, αυτό είναι σαν να στο δωρίζουν, ρε παιδί μου. Ειδικά σε mass outbreaks που σπανάρουν 100 το outbreak, ναι, είναι όντως πάρα πολύ καλό chance. Και αυτό ανεβαίνει κιόλας με την κατανάλωση χερμπαμίστικα. Ανεβαίνει λίγο, γιατί όλα τα rolls μετά πάνε στο βασικό, δεν πάνε στο enhanced. Οπότε δεν είναι, ναι. Ανεβαίνει δηλαδή λίγο, δηλαδή που φτάνεις κάπου στα 1 στα 140 νομίζω. Αυτό δεν είναι λίγο, είναι στο κόβει στα 2 τρίτα σχεδόν. Άρα το Pokemon Presents κάνει ναι, cater και τους Shiny Hunters. Ναι, πάρα πολύ. Μια χαρά. Αλλά ρεαλιστικά, άμα θες να είσαι Shiny Hunter, σε συμφέρει να είσαι σε κάτι που είναι τόσο εύκολο, ρε παιδί μου. Δηλαδή, άλλο να κάνεις, πώς το λέγανε, στην X και τη Y με το ραντάρ
που έχει το γούστο του, ρε παιδί μου. Άλλο να τρέχεις δεξιά-αριστερά μέχρι να δεις ένα shiny. Ενώ ότι και σαν διαδικασία δεν μου φαίνεται τόσο exciting. Να το κάνουν πρώτον τόσο εύκολο, γιατί μετά άμα είναι εύκολο μειώνεται και το ψυχολογικό reward, ας το πούμε έτσι. Αλλά εντάξει, για να το κάνουν μάλλον ο κόσμος ανταποκρίνεται θετικά. Απ' την άλλη έχεις πάλι κάποια συγκεκριμένα Pokemon στυλ Shiny Arceus ή Shiny ή τα Shiny αρχικά που πάλι πρέπει να μπει σε μια διαδικασία για να τα κάνεις efficient Shiny. Και δεν είναι ότι πιο εύκολο. Δηλαδή είναι πάντα αναλόγως στα ποια Pokemon. Ναι. Οκ. Πάντως προσωπικά εμένα τα Shinies πάντα μου έκαναν εντύπωση σαν Shiny Hunt, όχι σαν να τα έχεις. Δηλαδή είναι αποκλειστικά η διαδικασία και όχι ο προορισμός, ρε παιδί μου. Γιατί πολλά από αυτά κιόλας είναι ασχημότερα από τα basic. Ας μην το σχολιάσουμε αυτό, είναι άλλο podcast. Αλλά δεν ξέρω, δηλαδή δεν πολύ συμφωνώ με την ιδέα να το κάνουν πολύ πιο εύκολο το shiny hunting. Εσείς? Κοιτάξτε, εγώ έχοντας παίξει και τις πιο παλιές γενιές, δηλαδή ξεκινώντας από τρίτη βασικά ουσιαστικά γενιά, θυμάμαι τα shiny να τα πετυχαίνω μετά από χιλιάδες ώρες Ναι. και να έχω πολύ λίγα, δηλαδή τύπου σε όλη τρίτη γενιά να έχω 4-5 shinies. Άντε 7 να το κάνω πιο μεγάλο το νούμερο άμα βολεύει, μετά από χιλιάδες ώρες. Και τώρα βλέποντας, ας πούμε έχοντας παίξει την Scarlet, τη Violet βασικά, και έχοντας κάνει λίγο shiny hunting έξω από events, σε mass outbreaks απλά, παιδιά είχα βρει από ένα συγκεκριμένο είδος Pokemon, θυμάμαι τουλάχιστον 6-7 μέσα σε ένα session hunting. Έχει γίνει λίγο ευτελίστηκε αν θέλετε το value των shinies από τη μία. Από την άλλη δεν ξέρω αν είναι και λίγο έτσι να συμπληρώσουμε το Pokédex και με τα shinies και καλά. Δηλαδή έχει μπει και αυτό το quest μέσα πέρα. Ναι, υπάρχουν άτομα που κάνουν shiny living decks. Αυτό πραγματικά... που γίνεται με τις Scarlet και Violet και τα shiny είναι ότι πριν προηγούμενες γενιές είχες ένα encounter στα 10 δευτερόλεπτα. Τώρα έχεις 10 encounters στα 5 δευτερόλεπτα που τα αυξάνεται απευθείας στο πλήθος για να είναι κάτι shiny. Και αυξήσανε και την πιθανότητα, οπότε... Όχι, η πιθανότητα έχει παραμείνει. Απλώς τα συγκεκριμένα event, mass outbreaks είναι αυτό. Ναι. Λέει ώρας και κανονικά που έβρισκε πολύ εύκολα. Ναι, okay. Ναι, ισχύει. Έχει γίνει όντως πολύ πιο εύκολο γιατί έχει αυξηθεί το πλήθος. Ακριβώς, και δεν χρειάζεται να μπεις καν στο encounter. Δηλαδή μπορείς απλά να το δεις από μακριά πριν κάνεις engage. Μπορείς να δεις από μακριά ή να ακούσεις αν είναι shiny και μετά να μπεις στη μάχη. Πλέον στις Scarlet και Violet νομίζω έβγαλαν τον ήχο για το shiny. Δεν υπάρχει συγγνώμη. Ναι. Εγώ θα αλλά πω ότι... το έβλεπε στο Overworld. Στο Overworld φαίνονται, ναι. Εγώ θα πω ότι μάλλον αυξάνουν την πιθανότητα για shiny για να μην είναι τόσο προφανές ότι κάποιος έχει κάνει Pocket Gen τα Pokemon του στα τουρνουά και να μπορεί να έχει ο καθένας ό,τι θέλει. Νομίζω αυτό είναι η σκέψη από πίσω. Δεν θα πω αν είμαι υπέρ ή κατά του hacking στα Pokemon. Spoilers, είμαι υπέρ, αλλά... Για μένα πλέον, από εξαιρετικών περιπτώσεων, δεν έχει νόημα να χακάρει. Ναι, δηλαδή τα κάνει τόσο εύκολα πλέον που δεν έχει νόημα. Απλά και πάλι είναι θέμα χρόνου. Δηλαδή είναι και χωρίς εγκέφαλο η κατάσταση να προσπαθείς να φτιάξεις ένα Pokemon και μετά από μία μέρα να πεις το EV spread δεν μου κάνει, πρέπει να το κάνω από την αρχή. Αυτό δεν είναι ότι παίζει competitive, είναι η σκλαβιά, ρε παιδί μου. Αλλά έχει γίνει αρκετά εύκολο και μάλλον θα γίνει κι άλλο πιο εύκολο ίσως στη 10η γενιά. Μάλλον θα γίνει κι άλλο πιο εύκολο με το Champions. Αλλά θα το πούμε σε λίγο. Πάντως για να κλείσουμε λίγο με τη Scarlet και Violet,
Δεν ξέρω, εγώ θα ήθελα λίγο content ακόμη. Τώρα θα μου πείτε βγήκαν 2 DLCs, αλλά μέχρι να έρθει η 10η γενιά, δώστε ένα καινούριο story στον κόσμο χωρίς DLC. Παίξε competitive. Σας έχουμε δώσει πόσα, 100 ευρώ. Δώστε κάτι τζάμπερ, παιδιά, πέρα από Terra Raids. Άντε. Ακριβώς. Δηλαδή, για να έχεις actual post game πρέπει να το πληρώσεις πλέον. Πώς δουλεύει αυτό? Η Emerald που μας έδινε το Battle Frontier ή η Soul Silver ή η Platinum, ας πούμε, τι. Τέλος πάντων. Εδώ είναι ένα podcast ακόμη που θέλω πολύ να το κάνουμε. Ναι, αν θέλετε και εσείς, παιδιά, πείτε μας στα σχόλια. Βράζω γενικά με τα Pokemon και... Ναι, όχι, αν θέλετε όντως... Νομίζω πρέπει να γίνει αυτό το podcast, απλά πρέπει να είμαστε πολύ προετοιμασμένοι με μελέτη από πριν. Και με κάποια, πώς το λένε, ερεμιστικά ίσως, γιατί... Ναι, θα χρειαστούν αυτά. Εγώ λέω να πάμε στο αγαπημένο Pokemon Cafe Remix, το οποίο αγαπημένο όλα, νομίζω όλοι λατρεύουν αυτό το παιχνίδι, στο οποίο ανακοινώθηκε ένα ρόφημα και τα διαβάζω από μέσα εντωμεταξύ. Γιατί δεν ξέρω καν τι είναι το παιχνίδι για ακόμη μια φορά. Έχει τόσο πολλά mobile games η Pokemon Company που δεν είναι αδύνατο να τα ξέρεις όλα. Και κάτι παίζει με το Flapple και το Appleton, whatever. Και τα αρχικά της ένατης γενιάς. Μήπως ξέρει κάποιος καλύτερα από μένα για να μην ταπεινώνω τον εαυτό μου? Για να έχει αυτά τα δύο συν τα αρχικά της ένατης γενιάς, λογικά πάνε προς High Trouble. Οπότε δεν ξέρεις. Αλλά το θέμα είναι ότι ήταν ένα περίεργο puzzle game που το έπαιξα και αυτό λίγο, αλλά δεν μου άρεσε γιατί το βρήκα λίγο πολύ περίεργο και δεν μπορούσα να κάνω πράγματα γιατί δεν είχα τα κατάλληλα Pokemon και ήταν και αυτό γκάτσα πάλι, οπότε... Σε αυτό το σημείο να σημειωθεί ότι ο Άρσιος λατρεύει τα puzzle games, οπότε δεν ξέρω... Εννοώ ότι ένας λάτρης puzzle game παίζει ένα puzzle game τέτοιο και λέει δεν μου πολύ άρεσε. Εμένα σαν εξωτερικό παρατηρητή δεν με οθεί να το παίξω, ας πούμε. Και εγώ δεν έχω κάποια εμπειρία με το παιχνίδι. Δηλαδή ήταν Pokemon Sleep στο τετράγωνο. Ναι, ίσως λίγο καλύτερο. Αλλά δεν θέλησε να του δώσω κάποια ευκαιρία. Νομίζω ότι κάποια παιχνίδια αξίζουν περισσότερο την προσοχή μου. Προσωπικά πάντα. Ναι. Και έχει μείνει για mobile games έχει μείνει το Pokemon Unite, που ανακοινώθηκαν το Suicune, Alolan Raichu και Alcremie ότι θα έρθουν στο παιχνίδι, και επιστρέφει το Remote Stadium και ένα νέο mode παιχνιδιού πρώτος στα 500. Ναι, γιατί είναι λίγο περίεργο το άλλο game. Όταν χάσει το sub, μπορείς πολύ εύκολα να χάσει ολόκληρο το παιχνίδι. Ναι. Αυτά. Γενικώς είναι καλούτσικο update, όπως το περιμένεις. Απλώς καθώς έχω δοκιμάσει αρκετά το Pokemon Unite, είναι πολύ σε στυλ. Έχετε δει τα γενικώς διάφορα παιχνίδια που μπαίνετε και σας βγάζουν login, δηλαδή ότι έχεις αυτό το πράγμα και αυτό το πράγμα και αυτό το πράγμα και αυτό το πράγμα και αυτό το πράγμα. Αυτό είναι το ότι το έχει πάρει Κίνα και κάνει συνέχεια, δηλαδή ότι έχεις ένα πράγμα, δύο πράγματα, 3 πράγματα, 5 πράγματα, 10 πράγματα ταυτόχρονα να κάνεις σε menuing. Δεν μου άρεσε ποτέ. Είχα παίξει αρκετά το Unite, αρκετές ώρες, έτσι, στις πρώτες του... Στην αρχή βασικά της κυκλοφορίας του, μέχρι που έγινε αρκετά χαοτικό. Αυτό. Πολλά καινούργια items, πολύς χρόνος για να τα ανεβάσεις, πολύ λίγος χρόνος για να παίξω σιγά σιγά. Οπότε κάπως άρχισε να με αφήνει αδιάφορο το παιχνίδι, είναι η αλήθεια. Ναι, είναι ξεκάθαρα για συγκεκριμένο κοινό, νομίζω ότι
Εγώ σαν άτομο που δεν έχω παίξει ποτέ MOBA δεν μπορώ να παίξω Pokemon Unite από το 0. Δηλαδή κάναμε τουρνουά στο σερβερ κάποτε και πιστεύω ότι αυτοί που κέρδιζαν έχουν κάψει λίγο LOL ή Dota, ας πούμε. Ή έχω κάψει το ίδιο το Pokemon Unite. Ναι, εννοώ ότι πρέπει να έχεις κάποιο background για να ανταποκριθείς σε αυτό το παιχνίδι. Αλλά νομίζω καλή δουλειά κάνει, γιατί κάνουν και παγκόσμιο πρωτάθλημα, νομίζω, η Pokemon Ναι. Company. Και έχει κόσμο που να ενδιαφέρεται γι' αυτό, οπότε μπράβο, ας πούμε. Επίσης το άλλο περίεργο που είναι εκτός από όλα αυτά είναι το ότι έχουν κάνει πολύ περίεργο monetization. Αν το ανοίξετε καμιά φορά το Pokemon Unite με το monetization θα καταλάβετε. Είναι... Ναι, τώρα δεν ξέρω πού έχει πάει το πράγμα. Θυμάμαι να έχει ειδικές εμφανίσεις που να είναι πίσω από paywalls. Όχι μόνο Αλλά... paywalls, είναι RNG paywalls. Δηλαδή είναι Ακραίο. gacha paywalls. Ναι. Αυτό δεν το θυμάμαι, είναι η αλήθεια. Ναι. Εμένα αυτό που με ξενίζει σε αυτό το παιχνίδι είναι ότι λογκάρισε μέσα και δεν μπορείς να παίξεις με αυτό που θέλεις εκτός να το αγοράσεις. Δηλαδή, πες ότι εγώ θέλω να παίξω ένα Pokemon, Greninja ας πούμε, και πρέπει να το αγοράσω για να παίξω, να δω αν μ' αρέσει. Και μετά άμα δεν μ' αρέσει υπάρχει refund, ας πούμε. Δεν νομίζω. Όχι, σας έχω το καλύτερο τρόπο που μπορείτε να κάνετε. Έχει, θυμάμαι, κάποια, πώς το λένε, κάποιο trial period για κάθε Pokemon για να παίξεις for fun. Είναι αν θα το έχεις. Λοιπόν, αυτό το καλύτερο τρόπος είναι μπαίνετε, κάνετε τα mission που είναι περίπου 7 μέρες με διάφορα mission. Και αν θες, δηλαδή, χωράσετε αυτό που θέλετε, γιατί παίρνετε κάπου από όλα αυτά τα missions τουλάχιστον πόσο, 12.000 gold, που είναι πολύ καλό γι' αυτό. Και μετά, αν δεν σας αρέσει, το αφήνετε για κάνα μήνα, ξαναμπαίνετε και πάλι θα έχετε αυτό το login bonus στο return. Ναι. Το κάνω αρκετές φορές. Και έχω καταντήσει να είμαι υπερβολικά πλούσιος εκεί πέρα. Ναι. Ωραίο tip. Ελπίζω να το εκτιμήσουν όσοι παίζουν το Unite. Και τελευταίο mobile game, το υποσχόμαστε, θα σταματήσουμε να είμαστε άσχετοι λίγαν συντόμως. Είναι το Pokemon TCG Pocket, το οποίο ανακοίνωσε νέο Booster Pass, Booster Pack, το Triumphant Light με τον Arceus, τον θεό των Pokemon. Signature Pokemon, ας πούμε, του Booster. Επίσης έδωσαν δωρεάν packs από το πρώτο set, το πώς λεγότανε? Genetic Apex. Ναι, Genetic Apex. Το οποίο είχε guaranteed ένα EX ή κάτι τέτοιο, ένα σπάνιο. EX καλύτερο, ναι. Ναι. Από 4 rooms, ας πούμε, και πάνω, rarity 4 και πάνω. Ναι. Αλλά αυτό που μου φάνηκε πιο ενδιαφέρον απ' όλα είναι ότι θα ξεκινήσει να υπάρχουν ranked. Γιατί μέχρι τώρα ήταν μόνο κανονικό το matchmaking. Μπορεί να κάνω λάθος. Ήταν απλό matchmaking και ήταν και event matchmaking. Ναι, οπότε αυτοί που θέλουν να πάρουν σοβαρά αυτό το παιχνίδι θα αποκτήσουν σύντομα αυτή τη δυνατότητα να παίζουν εναντίον ranked αντιπάλων και όχι τυχαία. Το οποίο μου κάνει εντύπωση που δεν υπήρχε από το launch σαν δυνατότητα, γιατί όλα τα παιχνίδια που είναι online multiplayer νομίζω πλέον έχουν ranked. Και... Έχω μια εντύπωση ότι ήταν πρακτικό το θέμα. Δηλαδή πάρα πολλοί δεν υπήρχε δυνατότητα να παίξουν ranked, γιατί πρέπει να πάρεις αρκετές κάρτες. Σου δίνει free packs, αλλά στο τέλος της ημέρας είσαι μόνος σου. Δεν αγοράζεις έτοιμα decks, όπως ίσως το TCG Live. Ναι. Το περίεργο είναι το Spark System, το TCG Pocket. Όταν δηλαδή πρέπει να ανοίγεις πακέτα θεωρητικά 50 ημερών για να κάνεις Spark ένα EX. Και την πατάς λίγο. Ναι.
Γενικά είναι γκάτσα μέχρι εκεί που δεν πάει. Έτσι Ναι, ώστε είναι. νομίζω ότι έπρεπε να περάσει κάποιος καιρός να ζυμωθούν λίγο όλα τα expansions και τώρα νομίζω ότι βγάλανε αρκετά γρήγορο το Triumphant Light. Ναι. Δηλαδή εγώ Έτσι νιώθω δεν είχα δηλαδή. προλάβει τίποτα, ας πούμε, να πάρω από το Space Time Showdown με τον Dialga και το Palkia. Η αλήθεια είναι ότι δίνουν κάθε μέρα από 2 free packs με 5 κάρτες το καθένα. Δεν έχει μέσα, για όσους δεν έχουν παίξει, δεν έχεις κάρτες με energy όπως τα κανονικά TCG παιχνίδια Pokemon, αλλά είναι πάρα πολύ δύσκολο να πάρεις αυτές που θέλεις, έτσι ώστε να φτάσεις να πάρεις αυτές που θες. Ναι. Για να χτίσεις ένα deck στιβαρό. Και όταν βγαίνει expansion κάθε λίγο που σανερεί τα προηγούμενα. Δεν ήταν νερή ακριβώς, αλλά... Δεν ήταν νερή όταν έχεις ακόμα top tier deck το Charizard και το Celebi. Σίγουρα, αλλά είναι βέβαια ότι θα υπάρχει power creep, ναι, εννοείται. Δηλαδή... Το Mewtwo νομίζω ότι είναι λίγο δύσκολο πλέον, όχι δύσκολο να σταθεί, αλλά όταν βγήκε το Darkrai Weavile, με ένα energy και 2 μπορεί να σε καταστρέψει ο άλλος. Να σου καταστρέψει τη στρατηγική σου ίσως. Ναι. Εντάξει, εγώ πιστεύω ότι άμα κάποιος που παίζει αυτό το παιχνίδι σαν εμένα μπαίνει κάθε μέρα, ανοίγει τα packs του και εννοώ ότι με minimum effort μπορείς καθημερινά να φτιάξεις καλό deck. Δηλαδή εγώ μπορεί να μην πεις και τυχερό, αλλά έχω 2 Darkrai EX και ένα Weavile, οπότε μπορώ να φτιάξω το καλύτερο deck. Δεν έχω βάλει ποτέ λεφτά, απλά μπαίνω κάθε μέρα και ανοίγω τα packs μου. Εννοώ ότι είναι γκάτσα, αλλά τουλάχιστον σου δίνει κάποιες δυνατότητες να πάρεις κάποια πράγματα. Επίσης ξέχασα να πω ότι υπάρχει ένα ωραίο promotion τώρα που με missions κάνει 3 packs του Dialga και 10 του Palkia. Κάτι τέτοιο, 5 packs του Dialga και 10 του Palkia. Οπότε ναι. αν είναι πηγαίνετε να το κάνετε οπωσδήποτε. Και βγήκε νέο event τώρα με promo κάρτες με το Gible σαν Gible feature Pokemon. Και Raichu επίσης. Το Hidden Star είναι το Raichu. Οπότε, πάντως γενικά επειδή δεν έχουμε ξαναμιλήσει νομίζω για το TCG Pocket, έτσι είναι νομίζω αρκετά balanced αν θέλετε ως προς την γκάτσα πλευρά, αυτό που είπατε προηγουμένως. Σου δίνει εργαλεία για να μπορέσεις να ανοίξεις packs, σου δίνει hourglasses για να μπορέσεις να ανοίξεις packs. Τώρα είναι θέμα τύχη σίγουρα και νιώθω επίσης ότι το μέτα μέχρι και τώρα ψιλοβασίζεται μπορώ να πω, πάρα πολύ στο τι κάρτες θα τραβήξεις. Ναι, στην αρχή. Ναι. Εντάξει. Αυτό και στο ποιος είναι αυτός που παίζει δεύτερος ή πρώτος πολλές φορές. Μέχρι και αυτό μπορεί να κάνει διαφορά. Είναι πολύ γρήγορο παιχνίδι. Ναι. Γι' αυτό το προόριζαν εξάλλου. Δεν είναι γρήγορο. Σε διάρκεια εννοώ. Ναι. Δεν είναι τόσο αργό αυτό ακριβώς όπως το TCG το κανονικό. Τώρα, ως τώρα φαίνονται καλά τα σημάδια γιατί τρέχουν events συνέχεια δηλαδή. Ναι. Δεν σε αφήνει να κορεστείς το παιχνίδι, σου βγάζει κάτι καινούριο, σου βγάζει είτε στο solo κομμάτι να παίξεις μάχες με αυτά που σου δίνει ενάντια στο AI, είτε κάποια events, είτε PvP είτε solo, είτε πώς το λένε, mass outbreaks και καλά με free wonder picks, δηλαδή έχει πραγματάκια συνεχώς. Εγώ θα έλεγα όποιος θέλει ακόμη και τώρα είναι μια καλή στιγμή να ξεκινήσει. Ναι. Είναι σίγουρα καλή στιγμή. Αλλά από το TCG Pocket πάμε στο αληθινό TCG, το παλιό αυτό που ξέρουμε όλοι, στο οποίο ανακοινώθηκαν τα Mega Pokemon EX. Ναι, επιστρέφουν τα Mega Pokemon, απλώς διαφορετικά. Πλέον φαίνεται ότι δεν χρειάζεται να χάσεις το γύρο σου για το Mega Evolution, που είναι ενδιαφέρον. Αλλά απ' την άλλη φαίνεται κάποιες κάρτες σαν το Gardevoir να είναι τέρμα σπασμό. Θα δούμε πώς θα βγει στο TCG. Το μετά. Ναι, είναι τέρμα power creep το Gardevoir. Αν δεις πόσο damage μπορεί να κάνει τη σάτους έτσι απλά. Ωραία, εγώ λέω να μην μείνουμε πολύ στο TCG για να πάμε
στις δύο μεγάλες ανακοινώσεις αυτού του Pokemon Presents. Πριν πάμε εκεί, έχω να βάλω και ένα καινούριο νέο που έχουμε με βάση τα κανονικά παιχνίδια, ότι πλέον θα υποστηρίζονται εξ αρχής, υποστηρίζεται εξ αρχής η νέα γλώσσα ουσιαστικά, Latin American Spanish. Είναι σωστό κι αυτό. Εκεί έκανα χρειάζεται λίγο... ίσως κάποιο update ή κάτι τέτοιο. Πολύ καλό, δεδομένου ότι ας πούμε είναι η δεύτερη πιο διαδεδομένη γλώσσα, θα πω μετά τα αγγλικά, από όσο γνωρίζω κιόλας. Ναι. Τα ισπανικά γενικότερα, και εντάξει, υπάρχουν κάποιες διαφορές μεταξύ των Ισπανικών της Ισπανίας, καλά, και μεταξύ της Ισπανίας βεβαίως, με τα λατινοαμερικάνικα. Ναι. Γενικά δεν νομίζω ότι έχουμε να πούμε κάτι σε αυτό. Accessibility ίσον καλό. Οπότε... Ακριβώς. Αν είναι να έρθουν ποτέ στην Ελλάδα. Καλά, ελληνικά ποτέ. Δεν υπάρχει περίπτωση. Εκτός αν κάνουν τα Pokemon με ελληνικά ονόματα. Εκεί... Ναι. Ρε, και στην Ελλάδα να κάνουν region, ελληνικά δεν πρόκειται να δούμε στο Pokemon. Να το ξέρεις. Τα μόνα ελληνικά που θα δεις ήταν στις οδηγίες που έδιναν παλιά. Εγώ και στα παλιά μεταγλωτισμένα άνοιγμα. Ναι. Αυτό ήταν, όσο το είχες να το απολάμβανες, ας πούμε. Αλλά αρκετά έχουμε στολάρει. Πιστεύω ότι πολλοί viewers έχουν πατήσει εκτός του βίντεο μέχρι στιγμής. Αλλά εσείς που έχετε μείνει μέχρι τώρα θα ανταμυφθείτε, καθώς θα μιλήσουμε για το νέο Pokemon Champions. Και πριν πω την άποψή μου, θα ήθελα να ξεκινήσει ο Άρσιους να λέει τι εντυπώσεις του άφησε αυτό το παιχνίδι. Ναι. Έβαλα μια κατά λάθος, λοιπόν. Ξεκινάω και βλέπω Mega Evolution και Terra αλλά είσαι στο ίδιο. Και είμαι σε φάση τι το καλό γίνεται. Ναι, νομίζω όλοι έτσι είχαμε μείνει. Αλλά γενικά το Pokemon Champions, σε όσους δεν παρακολούθησαν την παρουσίαση ή είδαν κάποιο από τα νέα μετά, έχει ένα premise σαν το παλιό Pokemon Stadium, νομίζω, το οποίο θα είναι αποκλειστικά μάχες μεταξύ των εκπαιδευτών χωρίς single player κομμάτι, ιστορία που έχουν τα παιχνίδια, τα mainline. Δεν έχει διευκρινιστεί ακόμα. Είναι πολύ πιθανό, πιστεύω, για αυτό το πράγμα. Και το άλλο μεγάλο νέο είναι ότι θα συνδυάζεται Switch μαζί με κινητό. Και πιθανολογώ και Switch 2. Switch 2, Switch 1 και κινητό. Δεν είναι confirmed για το Switch 2, αλλά εντάξει, τι κάνει νιά στα κεραμίδια. Έχω μια εντύπωση ότι είπε ότι θα είναι στο Switch ecosystem. Τώρα βέβαια θα μου πεις είναι Switch Lite, OLED. Ναι. Αλλά ίσως να εννοεί και το Switch 2. Θα περιμένουμε να δούμε. Θα έλεγα τολμηρή κίνηση. Είναι η πρώτη φορά που υπάρχει στα Pokemon τέτοιο είδους επικοινωνία μεταξύ κινητού και κονσόλας. Δεύτερη, πρώτα ήταν το Home. Το Home, εντάξει ρε, δεν είναι actual παιχνίδι που μπορείς να παίξεις. Είναι πιο πολύ χρηστικό για να μεταφέρεις Pokemon. Αλλά το λες και τολμηρό σαν κίνηση. Εμένα τουλάχιστον με εξέπληξε αυτό το πράγμα. Δηλαδή θα έλεγα, άμα με έλεγες θα έρθει αυτό, λέω θα είναι μόνο στο Switch. Δηλαδή δεν το περίμενα. Και αυτό που με εξέπληξε είναι ότι όντως ήρθε μετά από πόσα χρόνια που δεν έχει υπάρξει κάτι αντίστοιχο. Ποια ήταν η τελευταία φορά που είχαμε κάτι τέτοιο στο Wii? Νομίζω το Battle Revolution στο Wii. Ναι. Οπότε... Ήταν πολύ άδειο. Όπως το έχω το παιχνίδι και... Ναι, μετά το Colosseum και Pokemon XD μου φάνηκε πολύ άδειο. Παρότι φαινόταν την άλλη λογική του. Αυτό είναι ένα άλλο podcast, αλλά ναι, έχουμε πολλά χρόνια να δούμε κάτι τέτοιο. Από την άλλη υπάρχουν κάποια περίεργα πράγματα που ανακοινώθηκαν. Όπως? Ανακοινώθηκε το portrait των πρωταγωνιστών που είναι λίγο περίεργο αν πάτε να το δείτε.
έχει τη φάση του, αλλά την αστεία φάση του θα έλεγα. Και μετά ανακοινώθηκε και ένα περίεργο connectivity με το home. Είναι ότι μπορείς να στείλεις Pokemon από το home στο Champion. Αλλά δεν μπορείς να στείλεις αυτά τα Pokemon που έχουν προέρθει από το Champions. Δεν μπορείς να τα στείλεις στο home. Μάλλον είναι rental. Η rental ή η gen μπορεί να είναι και possible genning. Οπότε δεν ξέρεις. Δεν νομίζω ότι θα έβαζε μέσα στο. Συγγνώμη που διακόπτω κιόλας, αλλά δεν νομίζω ότι θα έβαζε αυτό το micromanagement με τα EVs, τα IVs και όλα αυτά να τα επιλέξει ο παίκτης. Γιατί νομίζω χάνεται όλο το core element των Pokemon. Άσχετα με το πόσο το έχει απλοποιήσει πλέον η Game Freak. Και το δεύτερο, γιατί δεν έχω τελειώσει, είναι το ότι δεν θα είναι όλα τα Pokemon στο Champions. Το είχαν στις λεπτομέρειες το ότι θα μπορείς να μεταφέρεις μόνο σε Pokemon υπάρχουν στο Champions. Άρα δεν θα τα δούμε όλα τα Pokemon. Οκ. Πάντως εμένα αυτό μου φάνηκε σαν... Το είχαμε και μια συζήτηση με τον Asmodel στο Club Nintendo Greece ότι αυτό είναι μια προσπάθεια της Game Freak να διαχωρίσει το competitive κομμάτι με το single player κομμάτι, το οποίο τουλάχιστον κατά την άποψή μου από την Sun και τη Moon θα έλεγα, αν όχι και πιο πριν, έχει αρχίσει να συγχέεται λίγο. Δηλαδή πας να παίξεις το single player παιχνίδι και βρίσκεις ένα assault vest randomly σε μια Pokéball, το οποίο εμένα πραγματικά μου ουρλιάζει ότι το έβαλαν εκεί πέρα για να το πάρει αυτός που θέλει να παίξει competitive. Και γενικά υπάρχει μια τάση απλοποίησης των μηχανισμών του competitive μέσω των νέων γενεών που βγαίνουν. Δηλαδή βγάζουμε νέα παιχνίδια σαν patch notes για το competitive και χωρίς να έχουμε κάποιο σκεπτικό από πίσω με αυτή τη λογική, το οποίο προφανώς έχει τα προβληματάκια του. Δηλαδή η Sword και Shield, η Scarlet και Violet ήταν ψηλό, δεν θα πω ότι δεν είχαν content, αλλά θα έλεγα ότι η Pokemon Company μπορούσε να κάνει καλύτερα το single player. Δηλαδή ήταν λίγο undercooked κατά τη γνώμη μου. Με λίγα λόγια τελείωνε το single player ναι, και δεν έχεις κάτι άλλο μετά, ναι. Πάμε στο competitive κατευθείαν. Ναι, το οποίο εντάξει, σμπρώχνει άτομο προς το competitive, καλό είναι αυτό, αλλά ίσως αυτός ο διαχωρισμός να είναι ένα βήμα στη σωστή κατεύθυνση για να έχουμε και καλύτερα single player παιχνίδια και καλύτερο competitive. Δηλαδή ας πούμε στην 6η γενιά υπήρχαν abilities που ήταν πάρα πολύ καλά και όταν βγήκε η 7η τα νέρφαραν. Δηλαδή αυτοί που παίζουν competitive γιατί πρέπει να υποφέρουν για 3 χρόνια, 4 πόσο διήρκησε η 6η γενιά για να φάει nerf, κάτι το οποίο πρέπει να φάει nerf. Θες να σου δώσω καλύτερο παράδειγμα? Battle Bond. Ναι, το Battle Bond ή ας πούμε και το Zacian που έφαγε και αυτό nerf από την 8η προς την 9η γενιά. Δηλαδή αυτά τα πράγματα δεν πρέπει να περιμένουν 2,5 χρόνια, 3 για να αλλάξει γενιά. Πρέπει να γίνονται τσακμπαμ στο competitive. Το θέμα είναι ότι το Battle Bond δεν έχει φάγει μόνο nerf. Το Greninja έχασε το extra form του. Ακριβώς. Παίρνει μόνο ένα boost, το οποίο αναιρείται κιόλας μόλις το μαζέψεις. Ναι. Και ναι, έχουμε χάσει ένα form Greninja, το οποίο δεν βλέπω να παίρνουμε πίσω πολύ σύντομα. Αλλά πάνω σε αυτό που λέτε, παιδιά, competitive, η Nintendo έχει διαχωρίσει εδώ και πολύ καιρό τη θέση της, έχοντας το δικό της, το VGC, το οποίο μπορείς να τα απεξέλθεις. Δηλαδή δεν είναι... έχει το δικό της format που βάζει κάποια legendaries με κάποιο όριο βέβαια. Τώρα είχαμε δει ομάδες να επαναλαμβάνονται στις Omega Ruby Alpha Sapphire, δηλαδή ήταν 5 στα 6 Pokemon των top παιχτών ολόιδια, αν θυμάμαι και εγώ καλά. Αλλά βλέπουμε ότι ακολουθεί ένα δικό της δρόμο, οπότε δεν τους νοιάζει τι γίνεται στο Smogon για παράδειγμα. Ας υποφέρει και δεν τη νοιάζει. Ναι.
Αλλά εντάξει, αυτό σαν να υπάρχει ξεχωριστό σαν πλατφόρμα, άμα βοηθάει και στο team building. Δηλαδή δεν ξέρω αν κατάλαβα καλά αυτό που είπες πριν, ότι δεν συμφωνείς να πειράζονται τα στατιστικά, Θεοδόση. Εγώ πιστεύω ότι ναι, δεν θα το κάνει, αλλά κατ' εμέ, άμα βγάλουν αυτό που είναι σαν Battle Simulator για παράδειγμα, πρέπει να μπορείς να το κάνεις, γιατί αλλιώς δεν θα έχει λόγο ο κόσμος να πάει εκεί πέρα. Δηλαδή, στα μάτια μου αυτό είναι σαν μια κίνηση να προσπαθεί να μειώσει την πανάκια που ονομάζεται Pokemon Showdown με έναν official τίτλο. Αλλά άμα αυτός ο official τίτλος δεν είναι χρηστικός, δεν θα έχουν λόγο οι παίκτες να πάνε εκεί πέρα. Δηλαδή, εξορισμού απευθύνεται σε συγκεκριμένο κοινό που είναι το competitive. Άμα δεν τους βολεύει, δεν θα έρθουν οι competitive παίκτες. Δηλαδή, χαζί είναι. Βασικά δεν απευθύνεται μόνο στο competitive. Γενικώς μπορείς να χώσεις και πολλοί καινούριους παίκτες αν το κάνεις πολύ εύκολο. Ναι. Από την άλλη, επιτρέψτε μου να κρατάω πολύ μικρό καλάθι και να πιστεύω ότι τα rentals που θα δούμε θα είναι επίπεδου Battle Revolution, Colosseum και XD στα battles που είχαν, αν θυμάστε, κάποια random battles που δίνανε έτοιμα sets από Pokemon. Κάτι τέτοιο μαντεύω θα γίνει. Δεν ξέρω αν θα είναι rentals, γιατί λέει συγκεκριμένα Pokemon you obtain in Pokemon Champions. Μπορεί να σου δίνει κάποια rewards. Δεν ξέρω αν θυμάστε επίσης στο Battle Revolution έδινε ένα Special Pikachu, έδινε ένα Electivire, ένα Magmortar. Ναι, αλλά αυτά μπορούσε να τα μεταφέρει στα κανονικά game. Πόσο αστείο θα είναι άμα είναι γκάτσα και αυτό, επειδή είναι σε κινητό. Θα είναι πάρα πολύ αστείο. Για αρχή ελπίζουμε να είναι free to play. Θα σκοτώσουν αν είναι γκάτσα. Ναι. Γιατί θα μπορείς να μεταφέρεις Pokemon από το χώμα, άρα δεν θα έχει σημασία. Δεν έχουμε και πληροφορίες. Όλα αυτά που λέμε τώρα είναι speculation. Αυτά που λέω, κάποια από αυτά που λέω εγώ, καταλέει μέσα στο τρέιλερ. Ναι. Εντάξει. Αυτά που λέμε ότι δεν λέμε συγκεκριμένα τα λέει, είναι speculation. Νομίζω ότι αυτό το παιχνίδι έχει πάρα πολύ potential, αλλά αυτό θα εξαρτηθεί από το πώς θα το χειριστούν οι ίδιοι. Δηλαδή έχει πέσει η ανακοίνωση βόμβα, ας πούμε. Το θέμα είναι να υπάρξει και το follow-up για μένα. Και άμα δεν έχετε να προσθέσετε κάτι, έχετε να πείτε κάτι, παιδιά? Ναι, θα ήθελα να πω αυτό που περάσαμε πολύ στα ψηλά. Είδαμε ότι για πρώτη φορά βλέπουμε δύο gimmicks, όχι πρώτη φορά, αλλά αυτά τα δύο gimmicks μαζί, Terastallization και Mega Evolutions. Ναι. Δεν ξέρουμε αν αυτό θα αφορά, αν το Champions θα ενσωματωθεί το VGC, αν θα είναι κάτι τελείως ξεχωριστό ή αν θα επιλέγεις το format που θα παίζεις. Δηλαδή, ξέρω εγώ, anything goes και πάρε Megas, πάρε Z-moves. Δεν έχουμε δει αν θα μπουν μέσα τα Z-moves, αν θα μπει το Dynamax. Ας πούμε τώρα, τυχαία. Ναι, είναι κάτι που έχει μείνει πολύ στον αέρα, αλλά είδαμε δύο gimmicks ασύνδετα μεταξύ τους να εμφανίζονται στον ίδιο τίτλο. Competitively κιόλας, μάλλον. Δεν ξέρουμε αν θα ρίξει κάτι καινούργιο. Μια φορά που είδαμε δύο gimmicks ήταν στην Sun και Moon, που ήταν ταυτόχρονα τα Megas και τα Z-moves. Ναι. Και όσον αφορά τα core games που λέγαμε, θα ήθελα παρακαλώ η Nintendo να επιτρέψει και στον κόσμο να παίζει τα single player παιχνίδια με περιεχόμενο, χωρίς να χρειάζεται να πάει απαραίτητα στο competitive για να πάρει λίγο χαρά από αυτά. Ναι. Δηλαδή να δώσουν κάτι πάλι πίσω, να δώσουν ένα challenge στο παιχνίδι, ένα Battle Frontier, κάτι τέτοιο. Ναι. Ξανά. Ναι, δηλαδή δεν έχει πλέον πολύ replayability το παιχνίδι. Και επίσης το δεύτερο που θέλουμε είναι difficult, όπως είχαν κάνει και στην Black και White. Ναι. Να βάλουν το challenge mode, πώς λέει, challenge mode λεγότανε. Αλλά να το έχουμε πριν κερδίσουμε το παιχνίδι. Please. Please, παιδιά, σας συγκεντεύω. Ναι, όλα σωστά αυτά που είπατε. Είχα δει ένα tweet που έλεγε φαντάσου να κάνεις calc εναντίον
Primal Kyogre που είναι Terra Water και Dynamaxed με 252 EV special Εδώ attack. θα σου πω. Εδώ δεν παίζει να μπορούν να τα κάνουν mix. Γιατί εδώ το Mega Rayquaza δεν μπορούσε να κάνει set move. Ακόμα και αν είχε item. Ναι. Άρα δεν θα στακάρουν, λες εσύ. Ό,τι φαίνεται μάλλον δεν θα στακάρουν. Ναι. Θα μπορείς να χρησιμοποιήσεις ένα άγκη με κανένα Pokemon. Και στο Pokemon Go το είδαμε αυτό, που βγάλανε τα Dynamax πλέον, εδώ και κάποιο διάστημα, δεν μπορεί να είναι και Mega και παράλληλα να το πετάξει σε Dynamax Battle. Ή τουλάχιστον έτσι το είδα εγώ. Ναι, Οπότε και στο μάλλον τρέιλερ δεν φαίνονταν στακάρουν. ξεχωριστά. Φαίνονταν και ξεχωριστοί οι παίκτες που τα χρησιμοποιούσαν, οπότε μπορεί να είναι ένα battle ανεξάρτητα. Δηλαδή, άμα κάνεις Mega, μπορεί να μην μπορείς να κάνεις Terrastilize. Το οποίο θα είναι ηλίθιο, γιατί οι περισσότεροι θα προτιμάνε Mega. Δεν ξέρεις, δηλαδή είναι επιλογές αυτό το πράγμα. Και μετά θα επιλέξει ή Dynamax ή Mega. Ένα από τα δύο. Δεν έχει νόημα, τα άλλα δύο είναι λίγο πιο μεχ. Dynamax νομίζω θα το δεν νομίζω να το επαναφέρουν. Είναι πολύ περίεργο στο πώς δουλεύει το Dynamax. Σωστό. Και ειδικά στο VGC είναι όχι game breaking, αλλά είναι και λίγο undercooked αν θέλεις. Δηλαδή δεν γίνεται να πάμε πάλι τρίτη γενιά και πίσω που το type της επίθεσης καθορίζει το τι boost θα πάρεις, όπως ήταν τότε με physical και special moves αντίστοιχα. Σωστό. Άρα μάλλον ή θα το αλλάξουν ή κάτι άλλο θα κάνουν ή θα αφορά μόνο το HP, δεν ξέρω τι θα γίνει. Πάντως και ένα τελευταίο σχόλιο ίσως που έχω να κάνω είναι μήπως το Pokemon Champions γίνει το go-to παιχνίδι που θα παίρνει συνέχεια patches και updates για να παίζονται οι μάχες εκεί. Μακάρι για μένα θα ήταν καλύτερο να μεταφερθούν εξ ολοκλήρου εκεί οι μάχες του competitive. Βασικά δεν το έχω πολύ σκεφτεί σαν ζήτημα, αλλά πιστεύω θα ήταν καλύτερο άμα είναι free σαν παιχνίδι. Δηλαδή, άμα πρέπει να πληρώσεις πλέον 60 ευρώ για να παίζεις competitive, χέστο. Άμα είναι free, να μην τρώει χώρο από τις κανονικές κασέτες. Δηλαδή η επόμενη γενιά να μην έχει online στο ίδιο το παιχνίδι, να έχει μόνο το Champions. Είναι η άποψή μου. Σαν επιλογή. Δεν ξέρω αν βοηθάει το να μην έχει online το ίδιο το παιχνίδι, γιατί μετά βάζει τρικλοποδιά στον ίδιο στον τίτλο, ίσως. Δεν ξέρω αν θα κατασκευάσουν καινούριο competitive format ίσως με το Champions ή αν θα μπορείς να το μεταφέρεις και εκεί και να έχει κάποια perks όπως καλύτερα γραφικά. Δεν ξέρω πώς το σχεδιάζουν ή τι θα βόλευε περισσότερο, αλλά είναι μια καλή σκέψη το να το περάσουν εκεί γενικά όσο γίνεται. Ναι, βέβαια θα μου πεις ότι χάνεται το hype από τη νέα κυκλοφορία άμα είναι μόνο ένα παιχνίδι το οποίο απλά παίρνει updates. Δηλαδή ανάμεσα στην Sword και Shield και Scarlet και Violet υπήρξε τεράστια διαφορά όταν βγήκε το καινούριο παιχνίδι στο competitive. Αλλά άμα είναι ένα παιχνίδι που απλά πατσάρεται, ας πούμε, δεν θα είναι το ίδιο hype για τους παίκτες και να έχουν πλέον κίνητρο να πούνε ότι είναι καινούριο παιχνίδι, ας το δοκιμάσω. Κοίτα να δεις. Τώρα βέβαια μιλάμε για άλλα μεγέθη, αλλά όταν ήταν οι γενιές των DS μπορούσε να μεταφέρεις τα Pokemon σου στο Battle Revolution, στο Wii και να τα δεις στη μεγάλη οθόνη με άλλα FA και τα λοιπά και με commentator. Ναι. Τώρα εδώ στο Champions δεν ξέρουμε πώς θα γίνει και αν συμφέρει στο τέλος να μπεις στον κόπο, να πληρώσεις το Pokemon Home ίσως, να τα μεταφέρεις στο Champions για να παίξεις, ή θα σου δίνει κάτι καινούριο ή θα πρέπει να το κάνουν έτσι για να είναι ελκυστικό το πακέτο αυτό. Δυστυχώς πλέον το Pokemon Home έχει γίνει απαραίτητο για οποιονδήποτε ασχολείται με το Pokemon. Γιατί πολλά Pokemon δεν μπορείς καν να τα χώσεις σε κάποιο παιχνίδι. Ναι. Ωραία. Ωραία λοιπόν. Πολύ ελπιδοφόρο αυτό σαν παιχνίδι θα έλεγα. Και να κλείσουμε με ένα παιχνίδι το οποίο όλοι περιμένουν. Έφαγε λίγο hate θα πω. Γιατί ανακοινώθηκε πέρυσι και προφανώς μιλάω για το Pokemon Legends Z2A.
ανακοινώθηκε πέρυσι και όλοι έλεγαν ναι καλά, είναι η νέα μεγάλη κυκλοφορία, θα έχει τεράστια διαφορά και έχει περάσει ένας χρόνος. Όλοι περίμεναν ότι θα κάνουν παπάδες στα γραφικά, θα αλλάξουν μοντέλα, κινήσεις, τα πάντα και σκάει το τρέιλερ με λίγο gameplay νομίζω, το οποίο είπαν ότι δεν είναι τελικό το gameplay και θα έλεγα ότι προσωπικά απογοητεύτηκα λίγο, κυρίως από τον τεχνικό τομέα, αλλά σε γενικές γραμμές δείχνει δυνατό σαν παιχνίδι και ελπίζω να είναι λίγο καλύτερο από το Arceus, το οποίο προσωπικά θα πω ότι στην αρχή έλεγα πω απίστευτο παιχνίδι, τρομερό τέτοιο. Στις πρώτες 15 ώρες που έπαιξα λέω είναι απίστευτο, είναι τέλειο, το καλύτερο παιχνίδι που έχω παίξει. Αλλά μετά κάπως σαν να έπεσε από γκρεμό για μένα το ενδιαφέρον μου. Δεν ξέρω. Ελπίζω να... Γιατί πιστεύω πολλοί κόσμος το ένιωσε αυτό, ότι στην αρχή ήταν φανταστικό και μετά κούρασε πολύ γρήγορα. Πιστεύω εσάς τους δύο δεν σας κούρασε πολύ γρήγορα, αλλά εμένα αυτή είναι η ευχή μου από το Z2A. Για να πείτε λίγο τις εντυπώσεις από το τρέιλερ. Να προσθέσω επίσης ότι ανακοινώθηκαν και τα starters, το Tepig, Chikorita και Totodile. Εμένα δεν με τρέλανε αυτή η επιλογή, αλλά για πείτε κι εσείς. Είναι ενδιαφέρον η επιλογή των starters, γιατί παίρνεις κάποια από τα πιο μη ενδιαφέροντα starters. Ίσως τα κάνεις τα βοηθήσεις να εξελιχθούν καλύτερα στον κόσμο. Ναι. Θέλω να δω πώς θα καταλήξουν ειδικά με τα τελευταία evolutions τους, αν θα πάρουν forms, regional forms ή αν θα πάρουν mega evolution. Γιατί πολλά μπορεί να παιχτούν τώρα. Ναι. Το για τα starters. Θα πω και άλλα πράγματα στη συνέχεια. Για τα starters θα παρατηρήσω ένα pattern. Πήραμε στο πρώτο παιχνίδι ένα Pokemon από Johto, ένα από Unova και ένα από την Alola. Πλέον κλείνουμε την τριπλέτα των Johto και έχουμε 2 συνολικά από την Unova. Περιμένουμε ίσως το επόμενο Legends παιχνίδι, αν βγει, να έχει 2 από Alola και το τελευταίο από Unova. Αλλά αυτό είναι απλά μια πρόβλεψη πολύ έτσι random. 3-11, 3-12. Ακριβώς. Αλλά σίγουρα περιμένουμε αυτό που είπε και ο Άρκιος, το Meganium και το Emboar να έρθουν σίγουρα με διαφορετικές μορφές που να είναι λίγο πιο ενδιαφέρουσες από τα core παιχνίδια. Το Feraligatr γιατί? Το Feraligatr ήταν μαγικό. Έγινε πιο μαγικό στις Hard Gold Soul Silver. Ό,τι και να κάνουν, ελπίζω να μην πάει λάθος. Δηλαδή εσύ λες να μείνει ίδιο και να αλλάξουν τα άλλα? Όχι. Σίγουρα θα δούμε μοναδικά forms και στα 3, αλλά το Feraligatr δεν χρειάζεται τόση διόρθωση όσο τα άλλα 2. Τα άλλα 2 πρέπει να γίνουν πιο ενδιαφέροντα εκ των πραγμάτων για να νοστιμήσουν λίγο σαν starters. Δηλαδή θυμάμαι το Emboar με έκανε να υποφέρω λίγο στο... Ναι, ψυχικά υποφέρω και με τα 3 starters της Black και της White όταν παίζει το παιχνίδι. Αλλά η ερώτηση του εκατομμυρίου εδώ πέρα είναι: θα δούμε regional variant σε αυτά τα 3 Pokemon της Kalos ή θα δούμε Mega Evolution? Γιατί έγινε confirm η επιστροφή του Mega Evolution, που εντάξει, ευχαριστούμε για την πληροφορία Game Freak, γυρίστε στην Kalos, κάτι τέτοιο θα γινόταν ρε παιδί μου. Τώρα εδώ πέρα δεν ξέρω, επειδή ας πούμε τη Sinnoh την βγάλαν ως Hisui. Εδώ πέρα το Kalos μένει Kalos. Τώρα στα ελληνικά είναι πολύ περίεργη η φράση που είπα, αλλά το Kalos παραμένει Kalos. Δεν έχει μετονομαστεί σε κάποια άλλη περιοχή για να μας δώσει κάποιο variant που δεν ξέρουμε ας πούμε και καλά. Άρα ίσως δούμε μόνο Mega Evolution.
Μάλλον θα είναι 75% Mega, 25% Regional, γιατί είναι στο μέλλον. Ξέρουμε όντως ότι είναι στο μέλλον, μετά τα γεγονότα των XY. Άρα το πιο πιθανό είναι καινούργια Mega Evolution. Εγώ θα έλπιζα και στα δύο πάντως. Εγώ δεν θα ήμουν σίγουρος ότι είναι Mega Evolution, γιατί εντάξει, δεν έχουμε δει στο τρέιλερ κάποιο Kalosian form, αν θέλετε, αλλά δεν νομίζω ότι αυτό το αποκλείει ή το ότι δεν άλλαξαν το όνομα του region. Νομίζω ότι δεν συσχετίζονται αυτά σαν δεδομένα. Δηλαδή μπορούμε κάλλιστα να δούμε regional forms της Kalos. Και επίσης να προσθέσω ότι στην Hisui τα regional forms δεν ήταν και πάρα πολλά. Ήτανε 5. Ήταν σίγουρα τα starters. Ναι, δηλαδή σε σχέση με mainline παιχνίδια, αν θέλετε, δεν ήταν το ίδιο πολλά στην Hisui. Τουλάχιστον έτσι αισθάνομαι, ας πούμε. Δεν ξέρω αν ισχύει αυτό που λέω. Είχε τα αρχικά το 16. 18 στην 18. Άρα ήταν όντως αρκετά. Αλλά είναι με lines, δηλαδή lines. Ναι, άρα ήταν όντως αρκετά. Στο trailer του Arceus όμως φαινόταν regional variants. Δεν είμαι σίγουρος. Στα αρχικά ναι. Στα αρχικά φαινόταν οι τρίτες μορφές. Βασικά όχι, ποτέ δεν τις ανακοίνωσαν, δεν θυμάμαι. Ναι, οπότε... Το Zoroark και το Zoroark σίγουρα το ανακοίνωσαν κάποια στιγμή. Τότε μπορεί να έχετε και δίκιο. Αλλά δηλαδή, όχι, στο πρώτο τρέιλερ σίγουρα δεν είχαν, όπως θυμάμαι, δεν είχαν ανακοινώσει regional variant. Ναι, οπότε, ναι, προφανώς είναι πρώτο τρέιλερ, δεν νομίζω ότι θα μας το τάιζαν από τώρα. Ακριβώς. Ούτε την υπόθεση δεν έχουμε δει, ούτε καινούργια Μέγκας, δεν δείξανε τίποτα πέρα από κάποιους καινούριους μηχανισμούς. Βασικά έγραφε κάποιο πράγμα το site, αν το πρόσεξες. Στο site είναι η αλήθεια, δεν μπήκα. Εγώ είδα μόνο το τρέιλερ από εκεί. Δεν ξέρω τι δώσανε επιπλέον. Τώρα σχολιάζουμε καθαρά το Pokemon Presents. Αν τώρα μπήκαν έξτρα πληροφορίες εκεί, μακάρι. Ναι. Ναι, δεν μπήκαν και ιδιαίτερα πολλές, αλλά κάποιες χρήσιμες. Δηλαδή, αυτό που μπήκαν είναι τι κάνει νιάου στο κεραμίδι. Ναι, γενικά σαν tip σε αυτούς που θέλουν να μαθαίνουν όλες τις πληροφορίες, εκτός από την παρουσίαση να βλέπετε και τα site, γιατί ίσως να τους ξεφεύγει με το γραπτό λόγο κάτι. Την είπα και την εξυπνάδα μου. Πάντως, επειδή μίλησες για το Arceus, αυτό που θα ήθελα να δω, ας πούμε, εμένα μου άρεσε πάρα πολύ το story, μου άρεσε πάρα πολύ το gameplay. Σε ένα σημείο, αυτό που λες κάποιος το 15ωρο, είναι εκεί νομίζω που τελειώνεις το core story και πας να ολοκληρώσεις το story, έτσι δεν είναι? Εκεί πέρα που πας να συμπληρώσεις το Pokédex και καλά. Εγώ είμαι στο τρίτο νησί, στην τρίτη περιοχή, στις ώρες που έχω παίξει. Δεν άντεξα να την ολοκληρώσω. Από το Legends Arceus έλειπαν πολλοί μάχες. Ναι, για μένα είναι μεγάλη απώλεια αυτό. Και δεν είναι τόσο οι μάχες. Δηλαδή, ας πούμε, αν πας στο endgame, έχει μια από τις πιο δύσκολες μάχες ίσως που έχω παίξει σίγουρα τα τελευταία χρόνια. Το θέμα είναι ότι δεν μου έφτασε. Όπα, νεράκι, ελπίζω. Είχα κλείσει το μικρόφωνο μου, αλλά με πρόδωσες. Αυτό που με πήρεξε πάρα πολύ, ας πούμε, στο Legends Arceus είναι όταν πήγαινα να βρω όλα τα Pokemon που ήταν στο Sinnoh, στο Hisui, whatever, και ειδικά τα Legendaries δεν μου δώσαν κάποια σοβαρή μάχη. Τα περισσότερα από αυτά ήταν απλώς τα βρήκα, πήγα, τους έριξα τα αντικείμενα που έπρεπε, τα πιάσα χτυπώντας τα από πίσω με κάποια heavy ball. Ή τέλος πάντων την πιο μεγάλη από αυτές που ήταν. Είναι πολύ λάθος πώς το πέτω. Ναι. Αλλά ναι, ήταν λίγο κρίμα εκείνες οι μάχες. Ήθελα κάτι πιο μάχη, πιο φαντασμαγορικό, λίγο πιο πολύ ψάξιμο για να τα βρω, παρά το είναι σε μια σπηλιά. Ή τέλος πάντων το χειρότερο απ' όλα, λίγο spoiler alert, να βρω ένα mythical Pokemon έχοντας στο μυαλό μου τι κυκλοφόρησε στις Brilliant Diamond και Shining Pearl σε μια βιβλιοθήκη κάπου
για να καταλάβω τι πρέπει να κάνω εκεί για να το βρω. Αυτά θα ήθελα να το διορθώσουν. Ναι. Αυτό ήταν σε φάση τι στο καλό σκεφτόντους. Είναι ένα podcast που θέλω να κάνουμε, το Legends Arceus. Είτε σαν review να το κάνουμε. Αν θέλετε, πείτε μας στα σχόλια και εσείς τι θέλετε να ακούσετε πάνω σε αυτό. Έχω πάρα πολλά να πω, αλλά είδαμε ότι, τέλος πάντων, αυτό που μου έδειξα το τρέιλερ είναι ότι λίγο η Game Freak βάζει στους τίτλους της καινούργια στοιχεία που πήρε από προηγούμενα παιχνίδια, αλλά το κάνει με βασανιστικούς ρυθμούς, θα πω εγώ. Είναι λίγο βασανιστική η πρόοδος των Pokemon Games, θα έλεγα. Αλλά, δηλαδή, ένα mechanic όπως το Mega Evolution δεν θα έπρεπε να έχει φύγει ποτέ. Εντάξει, παιδιά, με το που είπαν στην Gen 8 δεν θα έχουμε Megas, όλοι κλάψαμε λίγο ή εσωτερικά ή εξωτερικά. Μόνο χειρότερο στην δολοφόνησαν κάποια Pokemon. Το Dex είναι το χειρότερο της Gen 8. Εντάξει, ας μην κράξουμε άλλο τη Sword και τη Shield, φτάνει. Αλλά ναι, δηλαδή το ότι έβγαλαν το Mega Evolution για 6 χρόνια και το ξαναγύρισαν 6 χρόνια μετά, είναι λίγο πισωγυρίσματα. Ότι δεν ξέρω, για μένα δεν θα έπρεπε να έχει φύγει ποτέ. Ήταν πολύ hype σαν mechanic. Μπορεί να το έδιναν σε Pokemon που δεν το χρειαζόταν, όπως το Rayquaza ή το Salamence, ας πούμε. Αλλά ήταν πολύ ωραίο και σαν theory crafting, δηλαδή τι Mega θα μπορούσε να υπάρξει στο επόμενο παιχνίδι. Ήταν αρκετά ωραίο σαν mechanic και να το σκέφτεσαι και να το χρησιμοποιείς. Και δεν μάθαμε ως τώρα το ένιγμα πώς θα λέγεται το Mega Stone του Dragonite. Σωστό. Θα φάμε, ελπίζω όντως να υπάρξει Mega Dragonite. Να δούμε το Dragonite Knight επιτέλους. Και μία άλλη ανακοίνωση που έγινε μέσω αυτού του τρέιλερ είναι κάτι το οποίο περιμέναμε 13 χρόνια, ότι παίζει όντως να υπάρξει playable Eternal Flower Floette, το οποίο από όταν μπήκα στην κοινότητα και γνώρισα τον Arceus το έχει σπαμάρει πότε θα το πάρουμε αυτό, οπότε ελπίζω να δικαιωθεί και επιτέλους να πάρει το Eternal Flower Floette. Ήταν κυριολεκτικά στα δεδομένα των παιχνιδιών από την 6η γενιά και το αφαιρέσαν στην 9η. Αυτό έχω να πω. Το αφαιρέσανε για να το βάλουν στο σωστό παιχνίδι. Ακριβώς. Πάντως για τα γραφικά που λέτε, να πω ότι εγώ περιμένω να είναι cross-gen παιχνίδι, Ναι. cross-platform παιχνίδι και ελπίζω στο Switch 2 να έχει βελτίωση. Ναι. Γιατί είναι κρίμα αυτό που βλέπουμε. Ως προς το gameplay, δεν αναφέραμε κάποια βασικά πράγματα πέρα από το Eternamax Floette. Ότι πλέον παίζουμε και στον χώρο της μάχης μας. Είναι πιο γρήγορες σε σχέση με το Legends Arceus. Είναι βασικά γρήγορες σαν το Legends Arceus, αλλά πλέον μπορείς να τοποθετείς τα Pokemon στον χώρο και να τα μετακινήσεις από ό,τι είδαμε για να αποφύγεις κινήσεις ή να τα κάνεις switch για να κάνεις evade κάποιες κινήσεις. Γίνεται δηλαδή λίγο πιο real time οι μάχες. Πιο live action. Αν θα... Όχι live. Ναι, πιο live action. Ναι, ακόμα και κινήσεις πάνε σε timer αντί για PP, που είναι πολύ ενδιαφέρον. Είναι σαν action RPG πλέον. Αυτό νομίζω ήταν η ορολογία που ψάχναμε. Παρά σαν 10-based RPG όπως είχαμε συνηθίσει τόσο καιρό. Οπότε μακάρι να είναι ένα βήμα μικρό προς τα μπροστά, έτσι ώστε το 2050 να δούμε ένα open world με action μάχες πλέον και να συνδυάζουν όλα αυτά τα καλά στοιχεία που είδαμε ή θα δούμε hopefully στα Legends παιχνίδια. Ελπίζω σιγά σιγά παίρνοντας 60 ευρώ κάθε χρόνο από γύρω στα 10 εκατομμύρια άτομα η Pokemon Company να αποκτήσει αρκετά λεφτά κάποτε, να μας δώσει ένα open world παιχνίδι το οποίο το αξίζουμε. Καλό θα ήταν και αυτό. Scarlet και Violet ήταν open world, αλλά όχι αυτό που περιμέναμε. Έχεις δίκιο. Οπότε εντάξει, δεν χρειαζόμαστε άλλο. Οι Scarlet και Violet είναι αρκετές.
Πάντως έτσι επειδή δεν είχαμε σχολιάσει, θυμάμαι ποτέ σε podcast ή σε κάποιον έτσι διάλογο τι αναμένουμε από το Legend GA. Μάλλον, καλά, μιλάμε για την πλήρη αντίθεση με το Arceus που πήγαμε στο παρελθόν, τώρα πάμε στο μέλλον και έχει εξελιχθεί τόσο, ας πούμε, ο πολιτισμός, η τεχνολογία κτλ. Που μάλλον θα παίξουμε με περιβάλλον κτλ. Έτσι ώστε να μπει μέσα το Zygarde, πώς λέγεται. Zygarde. Έτσι ώστε να δούμε ίσως κάποια Megaform, κάποια καινούργια form. Δεν ξέρω τι θα μας δώσουν, αλλά θα παίξει ίσως κάποιο ρόλο στην ιστορία που δεν είχε παίξει τόσο καιρό. Ναι. Τόσο μεγάλο δηλαδή. Το site λέει ότι το Zygarde έχει κάποια αρέσκεια προς τον πρωταγωνιστή. Άρα δεν θα το... Okay. Ναι. Αυτό που μου άρεσε στη Legends Arceus, που μου άρεσε σαν λεπτομέρεια, ρε παιδί μου, είναι ότι έπαιρναν Pokemon που φαινόταν μελλοντικοφανή, ας πούμε, όπως το Electrode, και τα έκαναν να φαίνονται πιο αρχαία. Οπότε θα ήθελα πάρα πολύ να δω τι επιλογές θα κάνουν τώρα, δηλαδή να πάρουν ένα Pokemon το οποίο φαίνεται παλιό και να το κάνουν πιο καινούργιο, πιο, πώς το λένε, sci-fi, ας πούμε. Ναι. Αυτό είναι κάτι το οποίο περιμένω προσωπικά και θα μου άρεσε να το δω. Τώρα είναι, εκτός από ο τρόπος μάχης, ωραίος μου φαίνεται, δηλαδή να φύγουμε από το turn base. Δεν ξέρω αν θα φύγουμε από το turn base, γιατί αυτό φάνηκε live action. Φεύγουμε. Δηλαδή άμα τα κάνεις γρήγορα, κάνεις 10 κινήσεις στη σειρά, ας πούμε, μπορείς να κάνεις μάκρο τις κινήσεις. Θεωρητικά μπορείς να κάνεις μάκρο, ναι. Γιατί αν τις επιλέγεις, μπορείς να την επιλέξεις τη μία μετά την άλλη. Είναι λίγο πιο περίεργο. Θα έχει κάτι timer όπως το Final Fantasy, ας πούμε. Ναι, έχει timer για να μπορεί. Έχει και γενικώ ροή flow στη μάχη. Και το επίσης συγγνώμη. Και έχει και κάτω δεξιά, αν το παρατηρήσετε, όταν έχει Mega Evolution. Έχει timer και για το Mega Evolution. Δηλαδή δεν θα είναι μέχρι θα είναι σαν τη Mystery δηλαδή Dungeon, ας πούμε, που ήταν με βήματα ή floors που ακριβώς, διαρκούσε. Που σιγά σιγά μειώνεται. Αν θυμάστε επίσης στην έκτη γενιά είχαν βγει και τα pledges, που ήταν κάποιες κινήσεις που αν ας πούμε κάνεις το grass pledge και από πάνω στην πέμπτη κάνει... Στην πέμπτη. Σωστά. Ναι, στην πέμπτη. Σωστά. Μήπως υπάρχει έκανε το Swamp, το Rainbow και ποιο ήταν το άλλο. Και ένα Fire. Ναι, δεν τα θυμάμαι. Πολύ... Αλλά μήπως βάλουν κάτι σχετικό, εγώ σκέφτομαι, αν είναι να συνδυάζονται οι κινήσεις, ας πούμε. Ναι, αν βρέξω το Pokemon και κάνω μια κίνηση ηλεκτρισμού, ίσως να του δώσει κάτι, αλλά δεν νομίζω ότι θα πάνε τόσο μακριά. Νομίζω έχουμε άλλα 60 χρονάκια μέχρι να το κάνουμε. Ναι. Δεν θα ζούμε όταν θα βγει η 25η γενιά που θα έχει τέτοιους συνδυασμούς. Δηλαδή θες ένα σύστημα πιο αληθοφανές. Ναι, θα περίμενα κάτι τέτοιο και είναι ένας καλός τίτλος για να κάνουν πειραματισμούς. Δηλαδή, δεν νομίζω ότι έχει χάσει ποτέ σημαντικά από πειραματισμούς η Game Freak. Είναι κρίμα να μην δοκιμάσει πράγματα στα Legends. Θα έλεγα ότι έχει χάσει, ας πούμε, όταν οι Black και White βγήκανε, που δεν είχαν παλιά Pokemon, είχαν φάει αρκετά hate από το τέτοιο, παρόλο που όλοι βγαίνουν τώρα και έλεγαν εμένα πάντα μου άρεσε η Black και White και είμαι sure ότι πεις, φίλε. Είμαι σίγουρος ότι όταν βγήκε έκραζες, αλλά τέλος πάντων. Εγώ το παραδέχομαι. Στην αρχή δεν ήμουν φαν, τώρα όμως ναι, μου αρέσουν, ας πούμε. Εγώ έχω κρέξει υπερβολικά μόνο την 8η γενιά και όλες καταλαβαίνετε απολύτως για ποιον λόγο έχω κρέξει τόσο πολύ την 8η γενιά. Το hate είναι hate ενάντια στη Sword και τη Shield podcast αυτό. Είναι το trademark μας. Κοιτάξτε τώρα, ας πούμε, για την 5η γενιά εγώ θυμάμαι να κράζει κόσμος γιατί δεν βγήκε στο 3DS και κάθισε κι άλλο στο DS.
Για τα Pokemon δεν θυμάμαι να την κράζουν τόσο πολύ. Αν και εγώ δεν δηλώνω. Δεν δηλώνα, τώρα δεν είμαι και πολύ σίγουρος, γιατί έτσι μπήκανε στη ρετρό φάση τους, αλλά δεν θυμάμαι να μ' αρέσουν το ίδιο όσο της 4ης γενιάς, ας πούμε, σαν καινούργια Pokemon. Αλλά αυτό είναι καθαρά προτίμηση. Σαν παιχνίδια ήταν πολύ καλά, είχαν τη δυσκολία τους, αλλά θυμάμαι ότι το hate είχε πέσει γιατί δεν βγήκαν στο 3DS. Σίγουρα για τις δύο θυμάμαι κάτι τέτοιο, ότι είχε αργήσει να έρθει Pokemon παιχνίδι στο 3DS. Κοίτα, εγώ ήμουν μικρός ηλικία όταν βγήκανε, αλλά θυμάμαι από όλους τους γνωστούς μου να πέφτει λίγο hate ότι δεν έχει γνωστά Pokemon και είναι όλα καινούργια και όλα τα designs φαίνονται χάλια. Δηλαδή έβλεπαν το Garbodor, ας πούμε, ή το Vanillux, τα οποία εντάξει αντικειμενικά είναι τρας, και το Maractus καημένο, και έλεγαν πω τι είναι αυτό, ενώ η πέμπτη γενιά μας έχει δώσει πολύ ωραία designs, το Excadrill, το Haxorus, το Hydreigon. Εντάξει, τα Box Legendaries είναι λίγο meh, κατά τη γνώμη μου, αλλά έχει δώσει πολύ ωραίο content η πέμπτη γενιά. Αλλά σίγουρα δεν εκτιμήθηκε στην ώρα της, ήταν σαν τους μεγάλους καλλιτέχνες, θα έλεγε κανείς. Κοίτα, παρόλα αυτά δεν βγήκε έξω από τα νερά της η Game Freak, δεν έδωσε κάποιο τρελό καινούριο mechanic όπως την 6η γενιά. Θέλω να πω, ας πούμε, αν ήταν κάτι από το οποίο μπορεί να έχασα, αλλά επειδή απλά πέθανε το DS, ήταν το Conquest. Παιδιά, δεν το πρόλαβα στο ράφι το Conquest, ποτέ. Πολύ ωραίο παιχνίδι. Καλά το πρόλαβα μεταχειρισμένο. Είναι ωραίο παιχνίδι, πάρα πολύ ωραίο. Δεν το έχω τελειώσει, αλλά ναι. Είναι πολύ έξυπνο, θα έλεγα. Σαν Fire Emblem fan, δηλαδή έχω παίξει κάποια Fire Emblems, μου άρεσαν πολύ, μου έδωσε λίγο αυτή την αίσθηση, αν θέλετε, σε σημεία πάντοτε, και ήταν έτσι ωραίο και το concept, όπως λες, δηλαδή είχαν έτσι με τα types τα διάφορα kingdoms, κάπως έτσι, λίγο το... Αλλά δεν το πρόλαβα στα ράφια, παιδιά. Κάποιες ιδέες απλώς πέθαναν μόνες τους ή τις αυτοκτόνησαν, αν θέλετε. Μεγαλύτερη απογοήτευση για μένα είναι τα Pokemon Ranger. Φέρτε μου καινούριο. Αφού πάμε προς αυτό το κομμάτι, πριν κλείσουμε, γιατί δεν νομίζω να πούμε κάτι άλλο για τη Legends Z2A, δεν έχουμε και πάρα πολλά νέα. Υπάρχουν κάποιες μικροπληροφορίες για χαρακτήρες του παιχνιδιού που υπάρχουν στο τρέιλερ, μπορείτε να τις δείτε είτε στο site μας είτε να ξαναδείτε το τρέιλερ. Στο site μας εννοώ στο άρθρο που ανεβάσαμε αναλύοντας το τρέιλερ. Θα υπάρχει link στο description, μάλλον. Αλλά πέρα από αυτό, εγώ θα ήθελα πριν κλείσουμε να πούμε τι θέλαμε να δούμε στο Pokemon Presents, αλλά δεν το είδαμε και το περιμένουμε σε μια επόμενη παρουσίαση τίτλων. Άρσιος. Εγώ θα ήθελα να δω ένα μικρό tease για την 10η γενιά, όπως είχαν κάνει παλιότερα με την 9η. Ένα πολύ μικρό tease, αν θυμάστε. Αλλά λογικό είναι ότι θα έχουν φύγει εκτός προγράμματος λόγω του προσφατού leak που έφαγαν. Γιατί αν ψάξετε τι δεν μπορείτε να βρείτε από τις προηγούμενες γενιές. Δηλαδή που βρίσκεται και χάρτη που είναι διπλάσιος για την 6η γενιά. Υποδηλώνοντας ότι σκεφτόνταν να την κάνουν πολύ μεγαλύτερη. Γιατί, τι τους σταμάτησε από αυτό, γιατί δεν έχει post-game. Δεν είχαν χρόνο. Μάλλον δεν είχα χρόνο. Μάλιστα. Ναι, δηλαδή πραγματικά το in-game map, αυτό που φαίνεται και αυτό που χρησιμοποιείται είναι μέρα με τη νύχτα. Το οποίο ίσως είναι καλό για την Legends Z2A, by the way, γιατί μπορεί να χρησιμοποιηθεί παραπάνω από το... Όχι. Ναι, θα πεις είναι στη Lumious City. Ακριβώς. Ναι, αλλά μπορεί να είναι, επειδή είναι στο μέλλον και επειδή εγώ έχω δει και ένα-δυο sci-fi στη ζωή μου, μπορεί να είναι σαν πυρηνικό ολοκαύτωμα, ας πούμε, και να είναι wasteland γύρω-γύρω, φάση Fallout, και η Lumious να είναι το μόνο ασφαλές μέρος και να βγαίνεις έξω, αλλά με δική σου ευθύνη.
η φάση έγιναν ξανά κάποια πράγματα από το lore της X και Y. Δεν χρειάζεται να αφαιθώ σε πια. Ναι. Ελπίζω να δούμε κάτι πρωτότυπο, γιατί το Legends Arceus ήταν αρκετά brutal και στο story του και στις μάχες του. Δηλαδή ήταν, εντάξει, Spark sorry, αλλά ας πούμε, η τελευταία μάχη ήταν τις πιο ωραίες που έχω παίξει και είναι κρίμα που έχω παίξει τις καλύτερες μάχες σε spin-off παιχνίδια. Ναι, είναι εγκληματικό αυτό το οποίο συμβαίνει. Δηλαδή Pokemon Colosseum, Pokemon XD, Legends Arceus είναι ίσως τα καλύτερα Final Battles που έχω παίξει ποτέ. Δεν ξέρω γιατί. Βασικά να αναλύσει αρκετά και το Final Battle στην Scarlet και Fire ήταν στα top επίσης. Ναι, αυτό ήταν ωραίο battle. Δύσκολο. Πάρα πολύ δύσκολο να σου βγάζει. Όχι μόνο. Γενικώς, αν δεις το lore, τα κρυμμένα μηνύματα που έχει μέσα εκείνο το battle, είναι υπέροχα. Περίμενε, μιλάς τώρα για τον Champion, ας πούμε. Όχι, για Okay. την Area Zero. Area Zero. Οκ. Ναι, όχι, ήταν πολύ καλό το boss εκεί πέρα, όντως. Ναι, ήταν... εμένα μου άρεσε, δηλαδή εγώ πιστεύω ότι μετά από τον Champion ήταν καλό σε ιστορία, ας πούμε, το παιχνίδι και σου πήκαρε το ενδιαφέρον στη Scarlet και Violet και είναι κρίμα γιατί δείχνει ότι μπορούν να το κάνουν ενδιαφέρον δύσκολο το παιχνίδι, αλλά βάριονται. Τέλος πάντων, άρα ο Arceus ήθελε ένα πολύ πολύ μικρό tease για τη 10η γενιά ή Gen X. Εγώ αυτό που ήθελα και δεν το πήρα, παρόλο που το ζητάω εδώ και πάρα πολλά χρόνια, είναι Pokemon Mystery Dungeon Explorers DX για το Switch. Και αυτό το θέλω από τη στιγμή που ανακοίνωσαν το Rescue Team DX. Θέλω το Explorers για το Switch. Δεν με νοιάζει ας είναι ίδια με το Rescue Team. Απλά θέλω αυτό το έπος να το ξαναπαίξω με σύγχρονα γραφικά. Και μιλώντας για τελικές μάχες, αυτό το παιχνίδι έχει 2 ουσιαστικά τελικές μάχες, γιατί έχει του basic παιχνιδιού, ας πούμε, και του post game, που και οι 2 είναι πάρα πολύ memorable, γιατί... Το post game νομίζω ότι ήταν φανταστική, όλο το πώς δέσαν το story του Σίνο. Αυτό είναι πώς να κάνεις post game σωστά. Ένα tutorial. Είναι φανταστικό το παιχνίδι. Άμα είστε Pokemon fan και δεν έχετε παίξει Explorers, χάνετε. Και το ζητάω συνέχεια. Σε κάθε direct μπαίνω και το βλέπω μόνο και μόνο για να δω αυτό. Και δεν το βλέπω, αλλά αυτό είναι που θα κάνει πιο γλυκιά την ανακοίνωση όταν επιτέλους θα έρθει. Ίσως να έρθει στο Switch 2, έχω χάσει πλέον τις ελπίδες μου ότι θα το δούμε στο Switch το original. Αλλά ελπίζω κάποια στιγμή να μας το δώσουν. Και εσύ Θεοδόση, τι ας πούμε, είσαι εντελώς ολοκληρωμένος με τις πληροφορίες που πήραμε το Direct, θα ήθελες κάτι επιπλέον? Για το Θεό, όχι. Το Pokemon Presents ήταν στην καλύτερη μέτριο. Δεν μας έδωσε κάτι συγκλονιστικά καινούργιο πέρα από το Pokemon Champions, ας είμαστε αντικειμενικοί. Και ούτε και ένα foreshadowing που μπορεί να κάνει μέσα στο παιχνίδι, αλλά δεν το είδαμε εμείς από εδώ πέρα. Κάτι για τη 10η γενιά, κάποιο Pokemon. Ας πούμε η 3η γενιά για την 4η έκανε πολλά teases, αν θέλετε. Είτε με το Bonsly και το Munchlax στο XD, είτε με το Lucario στην Rescue Team, αν θυμάστε. Ελπίζουμε να δούμε κάτι παρόμοιο, γιατί μάλλον πάμε προς κλείσιμο ένα της γενιάς. Αλλά σαν τίτλους, θα ήθελα σίγουρα για το Legends GA να δω κάτι, να το κάνουν confirm ότι βγαίνει για το Switch 2, enhanced όμως, και να δούμε κάτι καλύτερο από αυτό που βλέπουμε στα Pokemon από τη στιγμή που πήγε σε full 3D στο Switch. Μάλλον από τη στιγμή που ήρθε στη μεγάλη οθόνη στο Switch. Θα ήθελα να δω κάποιο spin-off, ας πούμε τα Mystery Dungeon, αφού το ξεκίνησαν, ας το πάνε μέχρι τέλους, δηλαδή ας ξαναβγάλουν τα Explorers. Το περίμενα πάρα πολύ αυτό σε HD, όπως και εσύ. Ήθελα ίσως
κάτι να μπει στα retro games του Switch, τέλος πάντων. Στο Game Boy, στο collection του Game Boy να μπουν ίσως στα παλιά παιχνίδια. Είχαν γίνει κάποια memes στο ίντερνετ που παρακαλούσαν γι' αυτό. Αλλά εντάξει, ξέραμε ότι δεν θα βγει τόσο ανώδυνα. Ναι, νομίζω ότι υπήρχαν και κάτι ψευτολίξ πριν το Pokemon Presents, το οποίο προφανώς καταρρίφθηκε επειδή δεν υπήρχε κάποια ανακοίνωση τέτοια. Σίγουρα και μιλάνε εδώ και πολλά χρόνια για κάποια remake του Johto ίσως. Τέλος πάντων, πέρα από αυτό, εγώ ήθελα κάποιο spin-off πιο καινούριο, πιο φρέσκο ίσως να δούμε. Ή επαναφορά κάποιου παλιού spin-off, είτε remake, είτε κάποιο με νέα ιστορία. Είτε να αναφέρουν τα Pokemon Colosseum και XD που είχαν βγει στο GameCube με νέο τρόπο, να βγάλουν ένα sequel ίσως με τους καινούριους μηχανισμούς. Ήταν παιχνίδια τα οποία θαύτηκαν στο GameCube και δεν τα βοήθησαν να επανέλθουν. Εκεί ήταν επίσης κάποιες από τις φορές που δεν ήταν άλλη ομάδα είχε αναλάβει το development, αλλά είδαμε ότι μπορούν να γίνουν φανταστικά πράγματα με τα Pokemon, σαν story, σαν μηχανισμούς. Τα σαν το Pokemon είδαμε ότι εξελίχθηκαν στην πορεία, μπήκαν στο Pokemon Go, γίνανε αλφα Pokemon στο Legends Arceus, έχουν κάπου να πατήσουν δηλαδή. Τέλος πάντων, θα ήθελα πολλά περισσότερα να δω στο Switch ή στο Switch 2 και πολύ λιγότερα σε mobile παιχνίδια. Αν να μου κάνετε update απλώς σε mobile παιχνίδια, στείλτε μου ένα mail. Ναι, πραγματικά το This could have been an email είναι πολύ καλός τίτλος για αυτή την παρουσίαση. Πολύ εύστοχο το σχόλιο σου, νομίζω εσύ το είχες κάνει κιόλας. Ναι, νομίζω το είχα γράψει στο Discord. Θα το έλεγα λίγο aggressive, αλλά δηλαδή εντάξει είναι... κάνει understate το τι έδειξε η παρουσίαση, αλλά γενικά είναι λίγο nothing, γίνεται όλο και περισσότερο nothing burger το Pokemon Presents τα τελευταία χρόνια. Δηλαδή έχω πάψει να έχω ψηλές ελπίδες. Και νομίζω ότι σε αυτό το σημείο μπορούμε να κλείσουμε σιγά σιγά, εκτός αν έχετε κάτι να προσθέσετε τελικό για το Pokemon Presents, Θεοδόση και Μιχάλη. Νομίζω υπερκαλύψαμε τα περισσότερα από το Pokemon Presents. Θα ήθελα να κάνουμε πολλά περισσότερα podcast για τα Pokemon, είναι μια πονεμένη ιστορία για μένα. Ναι. Όντας fan και πλέον έχοντας την ευκαιρία να παίξω μόνο single player κατά βάση, θέλω να κάνουμε πολλά podcast γι' αυτό. Ας μας πούν στα σχόλια όσοι ακούνε αν θα ήθελα να δούμε κάτι τέτοιο ή αν θα θέλαμε να πιάσουμε κάποιους τίτλους που δεν πρόλαβα να παίξουν κάποιοι, όπως τα Explorers που λέει ο Ιάσονας ή τα Pokemon Colosseum και XD που λατρεύω. Θα χαρώ πολύ για κάτι τέτοιο αν το θέλετε. Ξέρεις τι, μπορούμε να κάνουμε podcast και αυτό που έγινε σήμερα ήταν καλή αρχή, γιατί συνήθως σε αυτό το podcast υπάρχουν όχι die hard Pokemon fans, παράδειγμα ο Master, ο οποίος... Και ο Asmodel. Ναι, και ο Asmodel. Ούτε ο Jester's νομίζω είναι ο τεράστιος φαν Pokemon. Δηλαδή αυτοί μονοπολούν το χρόνο αυτού του podcast, του τίμιου podcast, και δεν μας αφήνουν να μιλήσουμε για Pokemon. Οπότε άμα το κοινό μας το επιτρέψει, θα κάνουμε μεγάλο επεισόδιο για Pokemon με προετοιμασία κλπ. Γι' αυτό αφήστε like, comments, υποστηρίξτε το επεισόδιο όπως μπορείτε για να καταλάβουμε ότι όντως το θέλετε κι εσείς, γιατί και εμείς θέλουμε να το κάνουμε. Και νομίζω ότι κάπως έτσι φτάσαμε στο τέλος του Nextcast σεζόν 4 επεισόδιο 3. Ευχαριστούμε όλους εσάς που μας ακούσατε μέχρι εδώ. Μείνετε συνδεδεμένοι με όλα τα links στα social media, υπάρχουν στην περιγραφή. Μπείτε και στο Discord, ειδικά στην κοινότητα, για να έχετε άμεση επαφή και με εμάς και με υπόλοιπα μέλη της κοινότητας και να μιλήσετε για το αγαπημένο σας παιχνίδι, το οποίο πιθανολογώ ότι είναι το Pokemon. Μέχρι το επεισόδιο κάντε ένα like και ένα subscribe σε αυτό το βίντεο, γιατί μας βοηθάει πάρα πολύ και ευχόμαστε καλή συνέχεια σε όλους. Γεια σας.